Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στην Αρένα, στην οποία απόψε τι θα συζητήσουμε. Είπαμε με αφορμή και την αναδιάταξη του πολιτικού σκηνικού όλο το τελευταίο διάστημα να γυρίσουμε λίγο πίσω. Κρίση, μνημόνια, πλατείες, δημοψήφισμα και όχι μόνο. Πόσα κόμματα δημιουργήθηκαν, λέτε, μέσα στα χρόνια της κρίσης, γεννήθηκαν μέσα στην κρίση και τελικά έσβησαν. Θα τα απαντήσουμε όλα εδώ απόψε, μέχρι και τις 2 θα είμαστε παρέα. Όπως καταλάβατε, και τι δεν θα συζητήσουμε απόψε, θα θυμηθούμε και τις πλατείες, θα θυμηθούμε και τα δημοψηφίσματα, θα θυμηθούμε και εκλογές, θα θυμηθούμε και κρίση και νομίζω ότι έχω την καταλληλότερη παρέα, θα προσθεθούν και άλλοι στη συνέχεια. Έχουμε δρόμο μπροστά μας απόψε. Καλωσορίζω τον πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας δημοσκοπήσεων ΜΑΡΚ, τον κύριο Θωμά Γεράκη. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Γεράκη, που θα ξενυχτήσουμε μαζί. Οι συνάδελφοι πάντα εδώ αρρωγοί των προσπαθειών αυτών, ειδικά όταν έχουν και τέτοια πολιτικά χαρακτηριστικά. Ανδρέας Παπαδόπουλος, καλώς τον. Καλησπέρα. Και Νίκος Παναγιωτόπουλος. Καλώς ήρθατε. Καλημέρα θα αρχίσουμε να λέμε σιγά-σιγά. Λοιπόν, θα σας πω μόνο, έτσι λίγο για να σας συντριγκάρω, τα πρόσωπα που έχουν μιλήσει απόψε στην Αρένα, εδώ στον Αντένα. Η δημοσιογραφική μας ομάδα τις τελευταίες μέρες δεν σταμάτησε να κάνει συνεντεύξεις προκειμένου να παρακολουθήσουμε πρόσωπα τα οποία έχουν καιρό να μιλήσουν. Ντόρα Μπακογιάννη είναι το πρώτο πρόσωπο που μιλάει και για όσα συμβαίνουν τώρα, αυτή την περίοδο και τις εξελίξεις που έχουμε με αφορμή τα ισοκομματικά του ΣΥΡΙΖΑ. Φώτης Κουβέλης επίσης, και έχει μία αξία και για το παρελθόν να ακούσουμε όσα μας λέει ο κύριος Κουβέλης. Γιώργος Καρατζαφέρης, Γιώργος Πεταλωτής, Ανδρέας Λοβέρδος. Θέλει να συνεχίσω? Έχουμε και άλλους. Όλους τους πρωταγωνιστές. Στέφανος Μάνος και όχι μόνο. Όλους τους πρωταγωνιστές αυτών των πολύ δύσκολων χρόνων που πέρασαν και δεν ξέρω, κύριε Γεράκη, για να είμαι ειλικρινής, αν τα δύσκολα τα έχουμε αφήσει πίσω μας. Αυτό δεν το ξέρουμε. Το μέλλον θα δείξει. Το μέλλον θα δείξει και δεν έχουμε και τη σφαίρα. Γιατί πάντα λέμε ότι τα έχουμε ξεπεράσει. Και... Σωστά. Πάντως η άλλη σφαίρα, η παγκόσμια, δείχνει διάφορα περίεργα, έτσι. Διάφορα περίεργα, όπως για παράδειγμα. Αν το πιάσεις από την Αργεντινή, Νίκο, αυτό είναι αλήθεια. Στις ΗΠΑ. Εγώ θα ήθελα να πάμε μέχρι το Λονδίνο. Θα ήθελα να πάμε μέχρι το Λονδίνο, γιατί δεν μπορούμε να κλείσουμε τα μάτια στην επικαιρότητα και να κάνουμε μια παρένθεση πριν ξεκινήσουμε και μπούμε στο κυρίως μενού της εκπομπής. Απευθείας θα συνδεθούμε με το Λονδίνο. Πάμε να βρούμε τον Ισαάκ Καρυπίδη. Τον βλέπετε ήδη στη σύνδεσή μας μαζί με τη συγγραφέα τη Βικτόρια Χίσλοπ, η οποία θα μας πει και θα μας σχολιάσει όλα όσα συμβαίνουν μετά την ακύρωση της συνάντησης από τον Σούνακ με τον Κυριάκο Μητσοτάκη. Και θα δείτε, μάλλον βλέπετε ήδη, και τον κύριο Μπρους Κλάρκ, είναι συνεργάτης του Economist και μέλος της Επιτροπής για την Επιστροφή των Γλυπτών του Παρθενώνα. Πριν δώσω το λόγο στους καλεσμένους μας και βεβαίως στον συνάδελφό μας τον Ισαάκ, που καλύπτει τα τελευταία 24 ώρα όλα όσα συμβαίνουν, γιατί έχουμε ραγδαίες εξελίξεις, πάμε να δούμε Guardian, όσα γράφει με αφορμή την ακύρωση αυτής της συνάντησης. Γράφει λοιπόν, πάμε πάρα πολύ γρήγορα, να δούμε την πρώτη παράγραφο. Επιστρέψτε τα γλυπτά του Παρθενώνα είναι για τους Έλληνες το διαμάντι του στέματος. Ο καυγάς για τα γλυπτά είναι πέρα από ανόητος. Ο Ρίση Σούνακ φωνάζει δικό μου σαν παιδί σε παιδική χαρά. Αρνείται να πιει ένα φλιτζάνι τσάι με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Ο αρχηγός της αντιπολίτευσης των εργατικών δηλαδή γελά. Το έθνος χασμουριέται. Οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι πάνω από τους μισούς θα είναι ευτυχείς να δουν τα Μάρμαρα να επιστρέφουν στον τόπο τους, στην Ελλάδα, και λίγο πάνω από το 20% θέλουν να μείνουν. Κάθε πολιτισμένος Βρετανός γνωρίζει ότι πρέπει να εκτίθενται εκεί που ανήκουν, στην πρώην πατρίδα τους, την Αθήνα. Και η αλήθεια είναι, Ισαάκ, ότι τώρα είμαστε πια, μπορούμε να το πούμε, ότι έχει δημιουργηθεί ένα κλίμα για τον κύριο Σούνακ, όχι μόνο στη Βρετανία, αλλά γενικώς, το οποίο δεν είναι καθόλου ευνοϊκό για τον ίδιο μετά την απόφαση που πήρε. Σίγουρα δεν είναι καθόλου ευνοϊκό, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία γι' αυτό. Ένα θα σου πω ότι σήμερα σχεδόν σε όλες τις δημοσιογραφικές εκπομπές της Βρετανικής τηλεόρασης, Βρετανοί βουλευτές των συντηρητικών και οι υπουργοί της κυβέρνησης Σούνακ προσπαθούσαν με συνεντεύξεις και δηλώσεις τους να υποβαθμίσουν αυτό που έγινε
Τα αρνητικά σχόλια όμως για τον Βρετανό Πρωθυπουργό, όχι μόνο από τον τύπο αλλά και από τον κόσμο, εξακολουθούν και μάλιστα με την ίδια, αν όχι με μεγαλύτερη ένταση από χθες και προχθές. Είχαμε και μια δημοσκόπηση και πέρα από αυτή τη δημοσκόπηση που έδειξε ότι το 66% των Βρετανών λέει πως ήταν λάθος του Σούνακ να ακυρώσει τη συνάντηση, είναι και τα άρθρα γνώμης, σαν ένα από αυτά που διάβασες πριν από λίγο, που χλευάζουν και αποδοκιμάζουν την ενέργεια του Βρετανού Πρωθυπουργού. Ενώ θα σου πω ότι και η σημερινή παρέμβαση του αρχηγού της αξιωματικής αντιπολίτευσης για το θέμα στην ώρα του Πρωθυπουργού εντός του Βρετανικού Κοινοβουλίου έγινε viral σε όλα τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ήταν πάρα πολλοί αυτοί που άκουσαν με συμπάθεια τα επιχειρήματα του Σερ Κιρ Στάρμερ, ο οποίος αφού πρώτα κατακεράβνωσε τον Βρετανό Πρωθυπουργό, κατέληξε λέγοντας πως αντί να δράξει την ευκαιρία και να συζητήσει με τον κύριο Μητσοτάκη θέματα που αφορούν τις δύο χώρες, όπως είναι η ασφάλεια και το μεταναστευτικό, αυτός προτίμησε για δικούς του λόγους να έρθει σε αντιπαράθεση με μια χώρα σύμμαχο. Επειδή έχω ακούσει την κυρία Χίσλοπ και θα της δώσουμε απευθείας το λόγο να τοποθετείτε για το θέμα, επειδή αυτή ήταν μια ευνηδιαστική απόφαση και δεν το περίμενε κανείς, ούτε προφανώς η ελληνική αποστολή, θέλω να σας ρωτήσω εσείς που ξέρετε τα πράγματα εκεί, αν κατανοείτε αυτή την απόφαση, γιατί το έκανε αυτό ο Σούνακ τελικά, έχετε καταλήξει κάπου? Δεν ξέρουμε ακριβώς γιατί έχει κάνει τόσο μεγάλο λάθος. Είναι η αλήθεια, γιατί έχει διαφορετικές θεωρίες. Ισαάκ, αν μπορείς λίγο το μικρόφωνο πιο κοντά για να ακούμε την κυρία Χίσλοπ, παρακαλώ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Είναι καλύτερα. Έχει πολύ φασαρίες στο δρόμο. Σας ακούμε καλύτερα, ναι. Μερικές θεωρίες, ίσως ότι φοβήθηκε να μιλήσει με το κύριε Μητσοτάκη. Ίσως ότι ήταν θυμωμένος με την εκπομπή που είχε κάνει στο BBC, με το BBC. Και ίσως ότι ήταν θυμωμένος με το πράγμα που είχε μιλήσει με το Οι Βρετανοί τι λένε, κυρία Χίσλοπ, τι συζητάτε μεταξύ σας με αφορμή αυτή την εξέλιξη, το κλίμα είναι υπέρ της Ελλάδας? Ναι, οι Βρετανοί γενικά πιστεύουν ότι ήταν ένα μεγάλο λάθος, ότι όλοι οι εφημερίδες κοροϊδεύουν το Σούνακ που έχει κάνει κάτι τόσο χαζός, τόσο Ναι, το κοροϊδεύει ακριβώς. Το Guardian, το Times, το Financial Times, το Independent, όλοι οι σοβαρές εφημερίδες πιστεύουν ότι έχει κάνει κάτι χωρίς ευγένεια, χωρίς φιλοξένεια και ίσως με λίγο φόβο. Ναι, και το συνέχισε και σήμερα είδαμε, κυρία Χίσλοπ, και μάλιστα προκάλεσε πολύ αρνητική εντύπωση το γεγονός ότι δεν πρόλαβε να ακυρωθεί η συνάντηση και απέσυρε την ασφάλεια που ήταν στις θέσεις τους προφανώς όλοι εκείνοι, προκειμένου να ολοκληρωθεί με ασφάλεια το ταξίδι του Πρωθυπουργού, του Έλληνα Πρωθυπουργού. Θα ήθελα να πάμε στον κύριο Κλάρκ, ο οποίος μας ακούει αυτή την ώρα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Κλάρκ, και να ρωτήσω αν και εσείς θεωρείτε ότι αυτή η απόφαση είχε να κάνει με την πολιτική απελπισία, επιτρέψτε μου την έκφραση, στην οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή ο Σούνακ, γιατί περνάει πολύ δύσκολα στο εσωτερικό. Μάλλον έτσι είναι. Μάλλον έχουμε να κάνουμε με ένα μικρό πολιτικό παιχνίδι. Δηλαδή, προφανώς οι σύμβουλοι του Σούνακ είδαν ότι έχουν μια ευκαιρία να διαφοροποιήσουν την θέση του Σούνακ σε σχέση με τον Στάρμερ. Ένα πολιτικό παιχνίδι που προφανώς απέτυχε. Και προφανώς τώρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, και επειδή ξέρω, διορθώστε με αν κάνω λάθος, ότι εσείς συναντήσατε τον κύριο Μητσοτάκη μετά τη συνέντευξη που παραχώρησε στο BBC, έτσι δεν είναι? Τον είδα Δευτέρα το βράδυ στην Ελληνική Πρεσβεία. Δεν συζητήσατε κάτι από αυτού? Ναι, ήταν σε πολύ καλή διάθεση. Ήρθε στην Πρεσβεία με την ευκαιρία μιας έκθεσης για τον ποιητή τον Σεφέρη
και ναι, έκανε και ένα λόγο και μίλησε και ένας Βρετανός καθηγητής, ο Ρόντρικ Μπίτον. Τότε ήμασταν όλοι, κύριε Κλάρκ, ανυποψίαστοι όμως για το τι θα ακολουθούσε, και επειδή εσείς ξέρετε αρκετά την πραγματικότητα εκεί στο Ηνωμένο Βασίλειο, θέλω να σας ρωτήσω, γιατί αυτό τώρα έχει σημασία. Η συζήτηση σε σχέση με τα γλυπτά για την Ελλάδα και το Βρετανικό Μουσείο ξεκινάει πια από το μηδέν μετά από αυτήν την ακύρωση της συνάντησης ή όχι? Το μουσείο, από ό,τι ξέρω, είναι ακόμα πρόθυμο να έχει κάποιες επαφές με την ελληνική πλευρά, διότι μάλιστα συμφέρει το μουσείο να έρθει σε κάποια συμφωνία με τους Έλληνες. Το μουσείο γενικά είναι σε δύσκολη θέση, έγινε ένα σκάνδαλο ότι κλάπηκαν πολλά αντικείμενα. Η όλη θέση του μουσείου είναι ασθενής. Άρα, λοιπόν, στο επίπεδο μουσείο ελληνικής πλευράς μπορεί να γίνει κάτι, αλλά βέβαια το κλίμα στο υψηλότερο επίπεδο είναι αρνητικό. Άρα μιλάτε για έναν συμβιβασμό που και αυτό βεβαίως χωράει πολύ μεγάλη κουβέντα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ, κύριε Κλάρκ. Ισαάκ, σε ευχαριστώ πολύ, και την κυρία Χίσλοπ, και θα ζητήσω ένα σχόλιο τώρα από εσάς, γιατί η αλήθεια είναι ότι δημιουργήθηκε τώρα μια κατάσταση που η Ελλάδα μέσω αυτής της διπλωματικής κρίσης με το Ηνωμένο Βασίλειο κατάφερε ακόμη και σε εκείνους που δεν είχαν ιδέα τι είναι όλη αυτή η ιστορία να τη μάθουν. Μιας και λέμε για την κρίση, την προηγούμενη δεκαετία λέγαμε να διεθνοποιήσουμε το πρόβλημα. Θυμάσαι, Μαρία, ότι δεν είναι ελληνικό, ότι είναι ευρωπαϊκό, να το διεθνοποιήσουμε. Αυτό έγινε τώρα ουσιαστικά με το Βρετανικό Μουσείο και με τα γλυπτά του Παρθενώνα που βρίσκονται στο Βρετανικό Μουσείο. Εγώ πραγματικά, επειδή είναι ο κύριος Γεράκης, αναρωτιέμαι πάντα όταν τέτοιου είδους κινήσεις, επειδή προφανώς είναι ένας τελειωμένος πολιτικός ο νυν πρωθυπουργός της Βρετανίας, αν πιστεύουν ή κάποιοι τους συμβουλεύουν ότι τέτοιου είδους κινήσεις, δεν λέω ότι μπορεί να αντιστρέψουν το κλίμα και να αλλάξουν τις 20 μονάδες που είναι πίσω από τους εργατικούς, αλλά τέλος πάντων αν πιστεύει ότι κινήσεις σαν και αυτοί μπορεί να φέρουν κάποιο αποτέλεσμα και να. Ναι, προφανώς. Να γοητεύσουν ακροατήρια. Μέχρι τη συνάντηση μεσολάβησαν 40 ώρες. Άρα το σκέφτηκε. Δεν ήταν κάτι το οποίο προφανώς ήταν μια κίνηση τη στιγμή εν θερμό. Και μετά προσπάθησαν κιόλας, κύριε Γεράκη, να δικαιολογήσουν σε πολλά εισαγωγικά με διάφορες διαρροές, οι οποίες δεν ξέρω και αν βγάζουν νόημα. Μία ότι, εν πάση περιπτώσει, δεν ήξερε η βρετανική πλευρά ότι θα προηγούνταν η συνάντηση με τον αρχηγό της αντιπολίτευσης. Μία ότι είχαν ζητήσει ή είχε συμφωνηθεί, είπαν, να μην τεθεί καθόλου το θέμα πριν από αυτή τη συνάντηση. Πάντως, φαντάζεστε εσείς οποιονδήποτε Έλληνα πρωθυπουργό, όχι μόνο το Μητσοτάκη, να πηγαίνει εκεί και να μην θέτει το ζήτημα? Όχι, δεν το φαντάζομαι. Θεωρώ ότι ο κ. Μητσοτάκης έχει καλύτερους συμβούλους, γιατί θεωρώ, προσθέτοντας. Από το Σούνακ εννοείται. Από το Σούνακ προφανώς. Γιατί οι σύμβουλοι του, φαντάζομαι, το συμβούλεψαν και του είπαν δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι δεν θα πάρει έκταση, δεν θα έχει δημοσιεύσει. Και το δεύτερο είναι ότι δεν θα έχει κόστος γι' αυτόν. Πράγμα το οποίο δεν ίσχυσε. Και μπαίνουμε στη συζήτηση, η οποία συνεχίζεται μια συζήτηση για τα γλυπτά, με καλύτερους όρους, θεωρώ. Γιατί όντως, όπως είπε και ο Ανδρέας, πώς το λένε, έγινε γνωστό τη σπάση. Έτσι. Και υπήρξε μια. Δεν ξέρω αν είναι υποστήριξη, συμπάθεια ή από ένα μέρος της κοινής γνώμης της Μεγάλης Βρετανίας και ένα σύκτος που δεν μ' αρέσει, ότι αχ, ξέρω εγώ, ναι, οι κακομοίριδες οι Έλληνες. Ναι. Κάποιοι άλλαξαν γνώμη πάντως. Μάλλον, αν δει κανείς το βρετανικό τύπο, το ανάποδο έγινε. Δηλαδή, έχουν η αίσθηση οι Βρετανοί ότι τους γελιοποίησε ο πρωθυπουργός τους. Ότι λειτουργήσε ως πρωθυπουργός. Και οι Βρετανοί δεν παίζουν σε αυτά. Ναι, μικρής χώρας. Με τα πρωτόκολλα. Νομίζω μετά τον Τζόνσον δεν έχουν τέτοια προβλήματα οι Βρετανοί σε σχέση με το αν τους γελιοποιεί. Ενώ προς τα έξω πέρασε πολύ άσχημα και αν δει κανείς, υπήρχαν και πάρα πολλά σκίτσα κοροϊδευτικά σήμερα για τον Βρετανό. Πέρα από αυτό όμως, θα πρέπει να σημειώσουμε ότι μπαίνουμε για το θέμα των γλυπτών. Πιστεύω ότι δεν χρειάζεται και η μεγάλη διεθνοποίηση. Ήδη είναι ένα διεθνές θέμα και έχουν πάρει θέση σοβαροί άνθρωποι ότι πρέπει να επιστρέψουν τα γλυπτά του Παρθενώνα στην Ελλάδα. Δεν ξέρω αν η ελληνική κυβέρνηση όμως θα ήθελε να έχει αυτή την εξέλιξη. Δηλαδή τα γλυπτά του Παρθενώνα να γίνουν ένα εσωτερικό πολιτικό ζήτημα στη Μεγάλη Βρετανία. Και η Ελλάδα δεν μιλάει για δανεισμό, μιλάει για δανεισμό. Γιατί οι Βρετανοί, από ό,τι ακούω, για δανεισμό μιλούν. Υπάρχουν, έτσι. Δηλαδή, αν γίνει συμβιβασμό, σε ποια βάση θα γίνει? Τη λέξη δεν τη χρησιμοποιούν. Γιατί είναι φορτισμένη και σου λέει δανείζει κάτι που δεν είναι δικό σου. Ο κ. Μητσοτάκης μίλησε για κλοπή πάντως. Ναι, εγώ πάντως θα ήθελα να επισημάνω κάτι σε σχέση με το χειρισμό της όλης υπόθεσης. Ναι, ο Σούνακ ήταν απαράδεκτος. Ναι, έγινε ό,τι έγινε. Το θέμα είναι ότι εμείς πρέπει να σπαταλήσουμε διπλωματικό κεφάλαιο
πάνω σε μια κρίση που την προκάλεσε ο Σούνακ μεν, αλλά από την άλλη το διπλωματικό γραφείο του Πρωθυπουργού μέτρησε τις αντιδράσεις του Σούνακ. Εσύ λες δηλαδή ότι δεν ήταν καταλήλως προετοιμασμένη η επίσκεψη? Δεν ξέρω. Βάζω ένα ερωτηματικό υπό την έννοια αν όντως ο Πρωθυπουργός ήθελε να φτάσει σε αυτό το σημείο και να μην γίνει τελικά η συνάντηση. Τελικά μας έκανε καλό όλο αυτό κατά την άποψή σου? Αυτό θα το δούμε. Μόλις κάτσει η σκόνη. Γιατί τώρα είναι και προεκλογικά, θα έλεγα. Σε ένα χρόνο έχουν εκλογές. Οι εργατικοί για πρώτη φορά μετά από 11 χρόνια βλέπουν την εξουσία. Ο Σούνακ, εντάξει, είναι ένας αμφιλεγόμενος πολιτικός. Καλά, και οι εργατικοί τώρα, γιατί και εμείς πολλές φορές παρασυρώμαστε. Λέει ο αρχηγός των εργατικών τώρα ότι στην περίπτωση που ληφθεί η απόφαση και προχωρήσει η ιστορία και επιστρέψουν. Δεν είναι κυβερνητικό θέμα. Έτσι. Οι βρετανικές κυβερνήσεις πάγια είναι του Βρετανικού Μουσείου. Εγώ λέει δεν θα τον μπλοκάρω. Βέβαια, άλλα λένε πολλές φορές όταν είναι στην αντιπολίτευση, άλλα όταν γίνονται κυβέρνηση. Αισθανόμουν μια μοναξιά. Γιατί είμαι μοναδική γυναίκα εδώ. Και έχει έρθει η κυρία Μαρία Καρακλιούμη εδώ μαζί μας και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σου, Μαρία. Καλησπέρα. Θα ξενυχτήσουμε εδώ με ωραία παρέα και θα μπούμε απευθείας στο θέμα μας. Σε περιμέναμε, γιατί σήμερα θα ανοίξουμε θέματα τα οποία αποτελούν και πληγές και για την ελληνική κοινωνία και για την ελληνική πολιτική σκηνή. Θέλω να σας δείξω κάποιες εικόνες, έτσι, για να αρχίσουμε να τα ξεδιπλώνουμε σιγά-σιγά. Θέλω να ξεκινήσουμε με την πρώτη μας εικόνα, να πάμε εκεί στην πλατεία Συντάγματος, να γυρίσουμε αρκετά χρόνια πίσω, ίσως και να μην είναι τόσα πολλά, αλλά μας φαίνεται ότι έχουν περάσει πολλά. Να ακούσουμε και λίγο έτσι φυσικό ήχο. Ποιοι είναι όλοι αυτοί, θυμάστε? Αγανακτισμένοι. Αγανακτισμένοι, τότε θυμόμαστε. Πάνω και κάτω πλατεία όμως, δεν είχε. Ναι, δεν είχε ομοιομορφία. Η κυρία Μέρκελ, όπως βλέπετε, ήταν πρωταγωνίστρια στα περισσότερα πλακάτ. Από την άλλη, κάπου εκεί στα διόδια είχαμε τα κινήματα «Δεν πληρώνω», που μεγάλωσαν πάρα πολύ όλες εκείνες τις περιόδους. Επειδή η οικονομική κρίση σάρωσε τους πολίτες τότε, σάρωσε και τα πολιτικά κόμματα, κύριε Γεράκη, εισαγωγικά. Πόσα κόμματα δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα δύσκολα χρόνια της κρίσης στο σύνολο? Νομίζω πάρα πολλά. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Ναι. Στις εκλογές του 2009, που ήταν οι τελευταίες εκλογές υψηλού δικομματισμού, κάποιοι τη λένε και ότι ήταν οι τελευταίες εκλογές της μεταπολίτευσης, συμμετείχαν 23 κόμματα, ας πούμε. Δεν είναι δηλαδή μόνο αυτά που έχουμε στο μυαλό μας όλοι. Και το 2015, στις εκλογές του 12, 32 κόμματα. Ναι. Εμείς μετρήσαμε πάντως από τα κόμματα που γεννήθηκαν μέσα στην κρίση, να το πούμε απλά. Κατάφεραν να συγκεντρώσουν ποσοστά και να μπουν μέσα στη Βουλή. Και τελικά έσβησαν σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα. Είτε γιατί δεν έπεισαν τους πολίτες, είτε γιατί μπήκαν σε συγκυβερνήσεις και αμέσως μετά διαλύθηκαν. Είναι 12. Το διανοούμαστε. 12 κοινοβουλευτικά κόμματα. Είναι 12 ακριβώς που πέρασαν από το κοινοβούλιο. Γιατί πολλά κόμματα υπήρχαν εκλογές που είχαμε 45-48 κόμματα. Σωστά. Και αν δείτε και τα αποτελέσματα πρόσφατων εκλογών, υπάρχει κόμμα που δεν πήρε καμία ψήφο τον Ιούνιο και που το Μάιο είχε πάρει μία. Πάντως και μεταπολιτευτικά, εγώ έκανα έτσι 18 κόμματα. Το κρίσιμο είναι πόσο κατάφεραν να πιάσουν το όριο, προκειμένου αυτή την περίοδο του 3% για να μπουν στη Βουλή. Πάντως, μην πάμε και πολύ μακριά. Στις πρόσφατες εκλογές, τώρα το καλοκαίρι, 3 νέα κόμματα μπήκαν σε αυτή τη Βουλή, για να καταλάβουμε ότι ακόμη τα πράγματα είναι ρευστά και ίσως και οι παρενέργειες της κρίσης να μην έχουν παρέλθει. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο βίντεο, το οποίο θέλω να σας πω ότι ο Αντώνης Παπαδάκης, ο Μάνος Φραγκιουδάκης, η Βάσια Ηλιοπούλου, ο Βασίλης Γιαννούλης, η Ντέμι, η Λίλιαν Τσουρλή, δεν θέλω να ξεχάσω κανέναν, το ετοιμάζαμε αρκετές μέρες για να συγκεντρώσουμε όλο αυτό το υλικό. Πάμε να το παρακολουθήσουμε, θα πονέσει λίγο η ψυχούλα μας με αυτά που θα θυμηθούμε και θα ξεκινήσουμε να ξεδιπλώνουμε όλα τα ρεπορτάζ και τις συνεντεύξεις μας, ξαναλέω, με πρόσωπα που έχουν να μιλήσουν πάρα πολύ καιρό. Οι θυσίες δεν έχουν πάει χαμένες. Από το δυστυχώς επτοχεύσαμε του Χαρίλαου Τρικούπη στο Καστελόριζο με τον Γιώργο Παπανδρέου 117 χρόνια μετά. Είναι ανάγκη. Ανάγκη εθνική και επιτακτική. Να ζητήσουμε και επισήμως από τους εταίρους μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση την ενεργοποίηση του μηχανισμού στήριξης που από κοινού δημιουργήσαμε. Καλό κουράγιο. Στις 2 Μαΐου του 2010 η κυβέρνηση Παπανδρέου ανακοινώνει τα πρώτα δημοσιονομικά μέτρα.
αντιδράσει στην απεργία της 5ης Μαΐου. Η Ελλάδα παγώνει κατά τη διάρκεια πορείας γίνεται ο εμπρισμός του υποκαταστήματος της Μαρφίν στην Αθήνα, όπου 3 εργαζόμενοι χάνουν τη ζωή τους. Λίγα τετράγωνα πιο κάτω, ο Μανώλης Γλέζος δέχεται επίθεση από τα ΜΑΤ με χημικά. Ένα χρόνο αργότερα, ο Γιώργος Παπανδρέου ανακοινώνει τη διεξαγωγή ενός δημοψηφίσματος που δεν έγινε ποτέ. Για τη νέα σύμβαση πρέπει να πάμε σε δημοψήφισμα. Να αποφανθεί ο ελληνικός λαός και ο κάθε πολίτης ξεχωριστά. Η πορεία δεν θα είναι εύκολη. Αλλά τα προβλήματα είμαι πεπισμένος ότι θα επιληθούν. Στις 11 Νοεμβρίου του 2011, Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και Λάος κάνουν την πρώτη συγκυβέρνηση με τον Λουκά Παπαδήμου. Εμφανίζεται το κίνημα των αγανακτισμένων. Στην πάνω μεριά της πλατείας είναι η ακροδεξιά. Στην κάτω πλατεία γίνονται ανοιχτές συζητήσεις και συνελεύσεις με τη συμμετοχή γνωστών αντιμνημονιακών καθηγητών και φορέων. Ακολουθούν εντάσεις και απεργίες, ενώ εμφανίζεται και το κίνημα της Κατσαρόλας. Ακολουθούν προπυλακισμοί και επιθέσεις σε βάρος βουλευτών. Στις 12 Φεβρουαρίου του 2012 ψηφίζεται το δεύτερο μνημόνιο. Ακολουθούν νέες διαδηλώσεις και εμφανίζεται το κίνημα «Δεν πληρώνω». Καταργούμε τα διόδια στην πράξη. Ο Λουκάς Παπαδήμος παραμένει στο Μέγαρο Μαξίμου μέχρι το Μάιο του 2012. Ακολουθεί η υπηρεσιακή κυβέρνηση του Παναγιώτη Πικραμένου. 17 Ιουνίου 2012 ο Αντώνης Σαμαράς σχηματίζει κυβέρνηση συνεργασίας με το ΠΑΣΟΚ και τη ΔΙΜΑΡ που είχε διασπαστεί από το ΣΥΡΙΖΑ, ενώ το ΛΑΟΣ δεν καταφέρνει να μπει στη Βουλή. Η κυβέρνηση Σαμαρά πέφτει το 2015 αφού δεν μπορεί να εκλέξει πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τον Ιανουάριο του 2015 πρωθυπουργός γίνεται ο Αλέξης Τσίπρας και σχηματίζει κυβέρνηση με τους Ανέλ του Καμέλου. Στην πλατεία Συντάγματος στείνονται χώροι και ταούλια. 28 Ιουνίου του 2015 οι τράπεζες κλείνουν και έρχονται τα capital controls, αφού ο Γιάννης Βαρουφάκης δεν έρχεται σε συμφωνία με τους πιστωτές. Σχηματίζονται ουρές σε τράπεζες και βενζινάδικα. Ακολουθεί το δημοψήφισμα όπου το όχι γίνεται ναι. Στη συνέχεια έχουμε μαραθώνια σύνοδο κορυφής που διαρκεί περισσότερες από 17 ώρες και έρχεται το τρίτο μνημόνιο. Αποχωρούν από το ΣΥΡΙΖΑ ο Λαφαζάνης που ιδρύει τη ΛΑΕ και η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Στις εκλογές του Σεπτεμβρίου του 2015 ο ΣΥΡΙΖΑ ξανασχηματίζει κυβέρνηση με τους ΑΝΕΛ έως και τη συμφωνία των Πρεσπών. Επισπεύδονται οι εθνικές εκλογές και πραγματοποιούνται στις 7 Ιουλίου. Νικητής η Νέα Δημοκρατία με ποσοστό που αγγίζει το 40%. 29 Ιουνίου του 2023 παραιτείται ο Αλέξης Τσίπρας μετά από απανωτές ήττες σε εθνικές και δημοτικές εκλογές. Πρώτον, μας φαίνεται ότι από όλα αυτά έχουν περάσει καμιά 50 χρόνια. Ας ξεκινήσουμε από εκεί τώρα που τα είδαμε όλα μαζεμένα. Επίσης, ειδικά στάθηκα στις αναφορές στον ΣΥΡΙΖΑ και στις πιο σημαντικές στιγμές, αν κάποιος σκέφτεται παράλληλα όσα συμβαίνουν, κύριε Γεράκη, τώρα που μιλάμε στον ΣΥΡΙΖΑ, έτσι δεν είναι? Βέβαια. Από το 9, που είναι οι τελευταίες εκλογές της μεταπολίτευσης, είχαμε το 12
μια εντελώς διαφορετική εικόνα, το 2015 μια εντελώς διαφορετική εικόνα και το 2019 ακόμη μια ανατροπή, μια εντελώς διαφορετική. Δεν πάμε να μας τα δείξετε. Πάμε να μας τα δείξετε τώρα, γιατί πραγματικά έχουν πολύ ενδιαφέρον οι κάρτες που μας έχετε ετοιμάσει. Ερχόμαστε, συνάδελφοι, μην φύγετε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε, επειδή το αναφέρατε, κύριε Γεράκη, από το 2009, βουλευτικές εκλογές. Να δούμε πού βρισκόμασταν το 2009. Και ξεκινάμε να δείξουμε την πρώτη μας κάρτα. Εδώ η Νέα Δημοκρατία χάνει τις εκλογές, πληρώνει και την απραξία της στα ζητήματα οικονομίας. Είχε ξεκινήσει ήδη, θυμίζουμε κύριε Γεράκη, παγκόσμια οικονομική κρίση το 2008 και το Πασόκ είναι πρώτο. Ναι, δεν είχαν έρθει ακόμα τα μνημόνια που έρχονται στη 10. Εδώ λοιπόν είναι οι τελευταίες εκλογές του μεγάλου δικομματισμού. Αν προσθέσουμε το ποσοστό του Πασόκ και της Νέας Δημοκρατίας, είναι 77,4. Βέβαια, είχαμε και μεγαλύτερα ποσοστά δικομματισμού παλιότερα. Το 2007 ήταν 80%, το 2004 ήταν 85-86%. Το 9 τελειώνουν αυτά. Εδώ είχε προηγηθεί πενταετία Νέας Δημοκρατίας και ο ΣΥΡΙΖΑ έχει νέο αρχηγό εδώ πια, τον Αλέξη Τσίπρα. Αλέξη Τσίπρα, και έχουν προηγηθεί και ευρωεκλογές, όπου τις κερδίζει τον Ιούνιο του 2009, που τις κερδίζει το Πασόκ με 36,7% και με τη Νέα Δημοκρατία δεύτερη με 32,3%. Αλλά ας πάμε στις βουλευτικές εκλογές. Εδώ είναι το τέλος της μεταπολίτευσης όπως τη γνωρίζαμε μέχρι τώρα. Ό,τι ξέραμε μέχρι εκείνη τη στιγμή τελειώνει. Λοιπόν, πάμε τώρα να προχωρήσουμε. Φεύγουμε από το 9 για να πάμε γρήγορα στο 2012. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Διπλές κάλπες και εδώ. Η πρώτη φορά στις πρώτες κάλπες που είδαμε τα δύο πρώτα κόμματα να παίρνουν κάτω από 20%. Ο ΣΥΡΙΖΑ όμως έχει εκτοξευθεί στο 16%. Και ο δικομματισμός από τα 80 αυτά που ξέραμε. Πασόκ τρίτο πια. Είναι στο 32%. Ο παλιός καλός δικομματισμός. Ένας στους τρεις δηλαδή του εκλογικού σώματος. Και αν προσθέσουμε και τα ποσοστά του ΣΥΡΙΖΑ, δεν φτάνουμε το 50%. Βλέπουμε δηλαδή μια πολυδιάσπαση. Ήταν ένας εκλογικός σεισμός. Βέβαια, 18 η Νέα Δημοκρατία, το χαμηλότερο ποσοστό που έχει καταγραφεί. Προηγήθηκαν πάρα πολλά όμως. Η κρίση δανεισμού, τα μνημόνια, οι αγανακτισμένοι, όπως είπαμε, δημοτικές εκλογές για πρώτη φορά στο Δήμο της Αθήνας, Χρυσή Αυγή στο Δημοτικό Συμβούλιο. Και ήρθε, κύριε Γεράκη, μια συγκυβέρνηση την οποία δεν ξέρω ποιος περίμενε. Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και τη δεύτερη φορά. Εδώ καταλήγουμε κάρτες. Σε μια κυβέρνηση υπηρεσιακή του Παναγιώτη Πικραμμένου. Και μετά ακολουθεί. Και πάμε λοιπόν στις δεύτερες εκλογές, πρόορες, και αυτές τον Ιούνιο του 2012, όπου και εδώ βλέπουμε χαμηλό το δικομματισμό, όπως και να το μετρήσουμε. Νέα Δημοκρατία 29,66, ο ΣΥΡΙΖΑ στο 26,89 και βλέπουμε το Πασόκ στο 12,28, οι ανεξάρτητοι Έλληνες στο 7,51. Εμφανίζονται για πρώτη φορά εδώ. Η Χρυσή Αυγή κοντά στο 7. Ναι, και εδώ θέλω να σημειώσουμε ότι αρχίζει και πέφτει, και έχει σημασία αυτό, αρκετά η συμμετοχή σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια. Αυτό, ναι. Από εδώ και πέρα είναι ένας πιο ήπιος, ας πούμε, δικομματισμός, και η Δημοκρατική Αριστερά με ένα 6,25%. Εδώ καταλήγουμε, επειδή η Νέα Δημοκρατία με αυτό το ποσοστό έχει 129 έδρες, οπότε δεν μπορεί να προκύψει κυβέρνηση, καταλήγουμε σε σχηματισμό κυβέρνησης Σαμαρά σε συμφωνία με το Πασόκ και τη Δημοκρατική Αριστερά. Αν αυτό σας το έλεγε βέβαια κάποιος μερικά χρόνια πριν, δεν θα το πίστευε κανένας προφανώς. Όχι, και προφανώς δεν θα πίστευε και κανείς αυτά τα ποσοστά του 12, φυσικά, άμα το συζητούσαμε το 2009. Και ερχόμαστε τώρα στο 2015. Αυτή η χρονιά, και αν είχε ενδιαφέρον, ο ΣΥΡΙΖΑ πια πρώτο κόμμα στο 36%. Κάνει κυβέρνηση με τον Πάνο Καμένο. Ναι, διότι οι βουλευτές που έχει είναι 149, οπότε δεν μπορεί να σχηματίσει από μόνο του κυβέρνηση, με Νέα Δημοκρατία στο 27. Και εδώ έχουμε τη Χρυσή Αυγή τρίτο κόμμα, με 6,28. Έχουμε το Ποτάμι. Εμφανίζεται το Ποτάμι του Σταύρου Θοδωράκη. Ναι, με 6,05. Το ΚΚΕ 5,5 περίπου. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες στο 4,75. Και το Πασόκ, προσέξτε τώρα, το χαμηλότερο, κόντεψε να μην μπει στη Βουλή, με ένα 4,68%. Λοιπόν, πάμε να καθίσουμε τώρα για να τα σχολιάσουμε όλα αυτά. Γιατί λέμε, Νίκο, Ανδρέα, Μαρία,
για τα κόμματα που δημιουργήθηκαν μέσα σε αυτή την κοινωνική συγκυρία, σε μια φοβερά επώδυνη διαδικασία από την οποία πέρασαν οι Έλληνες πολίτες προφανώς. Ένα κόμμα είναι εκείνο που κατάφερε να κεφαλαιοποιήσει όλη αυτή την κρίση αναμφίβολα και φάνηκε και από τα στοιχεία που παρουσιάσαμε, και αυτό, Νίκο, είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Πάντως να πω και κάτι, γιατί το 2015 είχαμε και δεύτερες εκλογές. Το Σεπτέμβριο. Είχαμε ουσιαστικά 3 εκλογές, γιατί το 2015 είχαμε και το δημοψήφισμα. Έτσι. Μετά το συμβιβασμό, έτσι. Με το 61,3 όχι. Σωστά. Και το 38,7. Η κρίση δημιούργησε, ή μάλλον ο ΣΥΡΙΖΑ προϋπήρχε. Απλώς η κρίση έδωσε πολύ ψηλά ποσοστά στο ΣΥΡΙΖΑ και τον έκανε κυβέρνηση ή συγκυβέρνηση με τον Καμένο. Το θέμα είναι όμως ότι πριν είχαμε το τέλος του δικομματισμού, όπως πολύ σωστά είπε ο κ. Γεράκης, και είδαμε τα ποσοστά, για το λόγο ότι αυτά τα κόμματα χρεώθηκαν τη χρεοκοπία. Άρα ήθελε ο κόσμος να μαυρίσει, για να το πούμε απλά, αυτό, και Νέα Δημοκρατία και Πασόκ. Να εκτονωθεί ήθελε. Εκείνη τη στιγμή απομυθοποιήθηκαν οι πολιτικοί μέχρι εκείνη τη στιγμή που τους έλεγαν ότι η οικονομία πάει καλά, είναι θωρακισμένη, δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα. Ο κύριος Παπανδρέου πήγε στο Καστελόριζο και είπε θα είναι ένα σύντομο ταξίδι. Έτσι, δεν ήταν και τόσο σύντομο. Είδε ο κόσμος να του κόβονται μισθοί συντάξεις και δεν υπήρχε η ωριμότητα στο πολιτικό προσωπικό της εποχής να συνεννοηθούν, γιατί μην ξεχνάμε ότι στη συνέχεια ο κ. Σαμαράς έκανε συγκυβέρνηση με το Πασόκ και την Δημοκρατική Αριστερά, αλλά είχε προηγηθεί το Ζάπιο 1, Ζάπιο 2, η αποχώρηση της Δώρας Μπακογιάννη, όταν τότε ήθελε μέσα στη Βουλή, είχε διαγραφεί. Είχε διαγραφεί από τον κύριο Σαμαρά. Ναι, γιατί τότε ήθελε να στηρίξει. Αναφέρεται και σε αυτό σε όσα μας λέει σε λίγο. Γιατί ψήφισε τότε το πρώτο μνημόνιο, δηλαδή το δάνεισμα της χώρας. Επομένως και το πολιτικό προσωπικό εκείνη την εποχή δεν είχε την ωριμότητα να αντιμετωπίσει μια τέτοια κρίση, την οποία την προκάλεσε. Και από την άλλη, ο πολίτης τι άλλο θα μπορούσε να κάνει. Η αλήθεια είναι, και θέλω να σας το πω, γιατί σε λίγο θα παρακολουθήσουμε το πρώτο μέρος της συνέντευξης της κυρίας Μπακογιάννη εδώ και όλων των υπολείπων βεβαίως προσώπων που σας προανέφερα. Λέει, Αντρέα, η κυρία Μπακογιάννη κάποια στιγμή ότι η επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ έγινε γιατί ο κόσμος ήθελε για αυτή τη σοβαρή ασθένεια από την οποία έπασχε η χώρα εκείνον το γιατρό που του έλεγε εγώ μπορώ με ασπιρίνη να σου λύσω το πρόβλημα. Ήταν αυτός ο λόγος ή μήπως ο κόσμος δεν ήθελε πια αυτό το γιατρό που του προκάλεσε την ασθένεια? Η επιτυχία του λαϊκισμού είναι ότι δίνει απλουστευτικές απαντήσεις σε σύνθετα προβλήματα. Όπως ήταν τόσο σύνθετο το πρόβλημα που είχε η ελληνική οικονομία. Η αλήθεια όμως είναι, για να πάρω τη σκητάλη από εκεί που την άφησε ο Νίκος, ότι υπάρχει ένα μοιραίο κόμμα και ένα μοιραίο πρόσωπο. Και αυτό το μοιραίο κόμμα είναι η Νέα Δημοκρατία και το μοιραίο πρόσωπο είναι ο κύριος Σαμαράς. Γιατί η αλήθεια είναι ότι το αντιμνημόνιο ουσιαστικά δεν το έκτισε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ το καρπόθηκε στην πορεία. Το αστικό κόμμα της χώρας ήταν εν τέλει το ανεύθυνο κόμμα τη δύσκολη στιγμή. Και αν είχε ακολουθήσει τον δύσκολο δρόμο που διάλεξε ο Γιώργος Παπανδρέου, τα πράγματα θα ήταν εντελώς διαφορετικά, όπως ήταν στην Ισπανία, στην Πορτογαλία, στην Ιρλανδία, στην Κύπρο. Εκεί δηλαδή που οι πολιτικές δυνάμεις συνεννοήθηκαν, τα μεγάλα σοβαρά κόμματα συνεργάστηκαν και πολύ γρήγορα βγήκαν από την κρίση. Τότε η Νέα Δημοκρατία έπαιξε με το συναίσθημα, κορόιδεψε τον κόσμο, έτρεχε στα ζάπια και το πληρώσαμε μετά. Ο ΣΥΡΙΖΑ, απλώς επειδή είχε ένα νέο ηγέτη, άφθαρτο για τα δεδομένα της εποχής, το καρπόθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για εκείνον, καταστροφικό για τη χώρα. Και στο πρόσωπο, να δώσω ένα λεπτό, κύριε Γεράκη, το λόγο στη Μαρία, να ακούσω και το δικό της σχόλιο. Το πρόσωπο του Αλέξη Τσίπρα, στο πρόσωπο του Αλέξη Τσίπρα, ένα σημαντικό κομμάτι της κοινωνίας βρήκε τον εκφραστή όλης αυτής της οργής και της διαμαρτυρίας τότε. Έτσι δεν είναι, Μαρία? Ναι, αυτό όμως πρέπει να πούμε. Κοιτάμε, φτάσαμε τώρα. Τώρα ναι, είμαστε να αλλού. πούμε όμως ότι για να φτάσουμε στο σημείο το 2010 η κοινωνία να θεωρεί ότι η κανονικότητά της διαταράσσεται και ότι μπαίνουμε στα μνημόνια έτσι, ήταν αποτέλεσμα για μιας πορείας της μεταπολίτευσης με τον τρόπο με τον οποίο πολιτεύθηκαν. Το πολιτικό σύστημα δηλαδή τι έκανε? Φόρτωνε στις επόμενες γενιές οποιαδήποτε χρέη, προσποιούταν ότι διοικούσε τους ανθρώπους οι οποίοι προσποιούταν ότι αγωνίζονταν. Γιατί για να θυμίσω, όλα αυτά τα οποία προκλήθηκαν, δεν προκλήθηκαν επειδή μια ωραία πρωί, ας πούμε, βρήκαμε ότι το χρέος είχε φτάσει εκεί. Είχαν προηγηθεί οι υποτιθέμενοι κοινωνικοί αγώνες, όπου κάθε φορά οι κυβερνήσεις υποχωρούσαν και δίνανε παροχές, τις οποίες τις παίρνουν από δανεισμό. Εντάξει, πάντως οι κυβερνήσεις είναι εκείνες που αποφασίζουν, έτσι. Ναι, γι' αυτό είναι εκεί για να κυβερνούν. Και φτάσαμε τέλος πάντων στο 2010 και όταν φτάσαμε μετά να
έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ ή να έρθει η Νέα Δημοκρατία και να μιλάει για αντιμνημονιακό μέτωπο. Φτάσαμε εκεί γιατί δεν είχε οριμάσει το πολιτικό σύστημα. Γιατί ο λαϊκισμός δεν θέλει επιχείρημα, θέλει σιρήνες, θέλει ένα πολύ ωραίο σύνθημα, αν θέλετε και γηπεδικού χαρακτήρα. Με ένα νόμο, με ένα άρθρο θα σκίσω τα μνημόνια, θα βάλω τις αγορές να χορεύουνε και χωρίς επιχείρημα προχωράς. Λοιπόν, κύριε Γεράκη, επιτρέψτε μου, έρχομαι σε πολύ λίγο σε εσάς. Όπως είπαμε, σε λίγο θα ακούσουμε πρόσωπα όπως είναι ο Φώτης Κουβέλης, όπως είναι ο Γιώργος Πεταλωτής, ο Ανδρέας Λοβέρδος, ο Γιώργος Καρατζαφέρης. Μας έχουν μιλήσει, ο Στέφανος Μάνος επίσης. Θα ξεκινήσουμε με την κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, η οποία αναφέρεται στα λάθη που έγιναν όλη αυτή την περίοδο την οποία συζητάμε. Λέει για πρώτη φορά που βρισκόταν όταν ανακοινώθηκε, όταν υπόθηκαν όλα αυτά από τον Γιώργο Παπανδρέου από το Καστελόριζο, όταν έγινε το διάγγελμα Τσίπρα για το δημοψήφισμα και όταν έκλεισαν οι τράπεζες. Και επίσης, στο ερώτημα ποιος είναι ο καλύτερος πρωθυπουργός που έχει περάσει από τη χώρα, τι λέτε ότι απάντησε? Για να σας δω αν θα το βρείτε. Τον πατέρα της. Όχι, κι όμως. Για να το δούμε. Θα ήθελα να ανατρέξετε στο παρελθόν και να θυμηθείτε την Ντόρα Μπακογιάννη να παρακολουθεί το διάγγελμα του Γιώργου Παπανδρέου από το Καστελόριζο και του Αλέξη Τσίπρα για το δημοψήφισμα του 2015. Ποιο ήταν το πρώτο πράγμα που σκεφτήκατε? Κοιτάξτε, στο Μέγκα Καστελόριζο ήμουν προετοιμασμένη. Δηλαδή, οι πληροφορίες είχαν έρθει και έτσι το σοκ ήταν σχετικά ελεγχόμενο. Στο δημοψήφισμα, όπου ήξερα τις συζητήσεις ευρωπαϊκές και ήξερα τα μηνύματα που είχαν σταλεί για την περίπτωση του δημοψηφίσματος, πρέπει να σας πω ότι παραλίγο να πάθω κεφαλικό. Είχα την αίσθηση ότι γέρασα 10 χρόνια. Με χειρότερο πράγμα ήμουνα στο Μόναχο και μπαίνω σε ένα ταξί. Εγώ είμαι γερμανόφωνη από γεννησιμιού μου. Ο ταξιτζής δεν καταλαβαίνει ότι δεν είμαι Γερμανίδα. Και κάποια στιγμή κάνουμε μια κουβέντα και λέω έχετε τον καιρό, ωραίος, λάμπει ο ήλιος, ξέρω εγώ, ο καιρός της Ελλάδος. Αν μου λέει την ξέρετε την Ελλάδα, λέω είμαι Ελληνίδα. Και σταματάει το ταξί και μου λέει έχετε λεφτά να πληρώσετε? Άλλο εγκεφαλικό. Τι του είπατε? Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι του είπα, δεν θέλετε να το πω, ούτε στα γαλλικά μεταφράζετε το τι του είπα. Ακούγοντας το Σόιμπλε, για παράδειγμα, δεν αισθανθήκατε οργή? Βεβαίως. Παιδιά, τα ψυχολογικά είναι για τους ψυχιάτρους. Πηγαίνετε σε ένα ψυχίατρο, πληρώστε τα 100 ευρώ, τελειώστε με αυτό. Αλλά έχω το κόμπλεξ της Βαϊμάρης και λόγω του κόμπλεξ της Βαϊμάρης έχω το μίσος κατά του υγιούς πληθωρισμού, τώρα μιλάμε έτσι, του 1-1,5% που είναι ένας υγιής πληθωρισμός. Και αρχίζω και κάνω όλα αυτά τα πράγματα. Είναι πρώτα λοιπόν κατέστρεψε τη Γερμανία και μετά κατέστρεψε εμάς με τις χαρτοπετσέτες του Βενιζέλου. Υποστήριξα τη θέση ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται στον πάτο, ευθύνες έχουμε όλοι και κατόπιν τούτου πρέπει τα δύο μεγάλα κόμματα να πάρουν αυτή την ευθύνη. Και μάλιστα τότε είχα στείλει και μήνυμα στον Γιώργο τον Παπανδρέου ότι 40 βουλευτές στο εντευκτήριο της Νέας Δημοκρατίας, στο εντευκτήριο της Βουλής, είναι έτοιμοι να ψηφίσουν. Ο Γιώργος Παπανδρέου φοβήθηκε. Το μνημόνιο ήταν μια εξαιρετικά σκληρή χημειοθεραπεία που σε διαλύει. Όποιος έχει κάνει χημειοθεραπεία και με ακούει σήμερα ξέρει τι λέει. Τι λέω, σε διαλύει πλήρως, αλλά τελικά ο καρκίνος νικέται. Η θεραπεία βέβαια στην περίπτωση της Ελλάδας διήρκησε πολύ περισσότερο σε σχέση με άλλες χώρες. Διήρκησε πολύ περισσότερο γιατί στην Πορτογαλία ενωθήκανε τα κόμματα. Και στην Πορτογαλία ανέλαβαν την πολιτική ευθύνη. Και είπανε εμείς φταίμε, εμείς θα τα φτιάξουμε. Στην Ελλάδα δεν έγινε αυτό. Η Νέα Δημοκρατία επιλέγει μια πολιτική Ζάπιο 1, Ζάπιο 2 κτλ. Το οποίο στο μυαλό των ανθρώπων ήταν σαφές ότι δεν έβγαινε ως πολιτική. Και φτάνουμε στο 18%. Από εκεί και πέρα οι αγανακτισμένοι δημιουργούνται και οι αγανακτισμένοι πάνε προς δύο κατευθύνσεις. Η μία προς τα δεξιά και η άλλη προς τα αριστερά.
Ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν γεννημένο κόμμα διαμαρτυρίας. Αυτή η διαμαρτυρία είχε έφορο έδαφος κάποια στιγμή. Φτάσαμε εκεί πέρα που φτάσαμε και από εκεί και πέρα έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ σήμερα και προσπαθεί να βρει πολιτική πλατφόρμα. Και η μεν και η δε. Και αυτοί που φύγανε και αυτοί που μείνανε. Κοιτάζοντας προς τα πίσω τώρα την ιστορία, ποιος ήταν ο καλύτερος πρωθυπουργός για την Ντόρα Μπακογιάννη που πέρασε από τη χώρα και από τους αντιπάλους σας, ποιος ήταν εκείνος που έκανε τα πιο πολλά σωστά πράγματα? Κοιτάξτε, καταρχήν εγώ δεν έχω την αλαζονία να πιστεύω ότι μόνο εμείς κάναμε σωστά πράγματα. Έγιναν πολλά σωστά πράγματα. Και από τον Ανδρέα Παπανδρέου έγιναν σωστά πράγματα. Και ο Σιμίτης έκανε μετά βεβαιότητος πολλά σωστά πράγματα. Και ο Τσίπρας ακόμα έκανε κάποια σωστά πράγματα. Για πείτε το. Δυσκολεύομαι να σκεφτώ. Δεν περίμενα να τα ακούσω. Αλλά και αυτός κάποια σωστά πράγματα έκανε. Ο καλύτερος πρωθυπουργός είναι ο Κυριάκος. Και είναι καλύτερος από τον πατέρα μου. Το οποίο για μένα δεν λέγεται εύκολα. Το αντιλαμβάνεστε. Τι σας είπε ο κύριος Μητσοτάκης, ο Κυριάκος Μητσοτάκης? Πήγε να πέσει την καρέκλα του, δεν τα άκουσα. Από πού να ξεκινήσουμε τώρα? Είδες, Μαρία, που έπεσες έξω? Ναι, εντάξει. Είπε τον Κυριάκο Μητσοτάκη, βέβαια να κρατήσουμε και αυτό που λέει. Έμεινε σε οικογενειακό περιβάλλον. Καλύτερος και από τον πατέρα μου. Καλύτερος και από τον πατέρα. Και λέει, και ο Τσίπρας έκανε καλά πράγματα. Βέβαια, όταν τη ρώτησα, πείτε μου ένα, λέει, δεν μπορώ να σκεφτώ και κάποιο που τα λέμε. Εννοεί τις πρέσπες, που είναι η πιο μεγάλη επιτυχία της κυβέρνησης του Αλέξη Τσίπρα. Ναι, είναι κάτι το οποίο μπορείς να του το πιστώσεις. Υπάρχουν πολλά να χρεώσεις. Κύριε Γεράκη, για τα ψυχολογικά του Σόιμπλε, τα οποία πλήρωσε και η Ελλάδα, ας μην σχολιάσουμε βέβαια ότι τώρα έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο, η Κομισιόν να επενεί την Ελλάδα και την Πορτογαλία, γιατί βρίσκονται εντός πλαισίου, και να καλεί τους Γερμανούς και τους Γάλλους. Και ενδεικτικό είναι το πρωτοσέλιδο της Bild. Να μπουν στο σωστό δρόμο. Βέβαια. Το 2010 και τους λέει τώρα οι Γερμανοί να πουλήσουν τα νησιά. Μα το θυμόμαστε. Το πρωτοσέλιδο εκείνο με το γνωστό χεράκι, το θυμόμαστε όλοι. Νομίζω ότι θα γίνουμε ακόμα πιο σοφοί όταν διαβάσουμε το βιβλίο της Ο Σονούπο, το 24. Τώρα βγαίνει σε λίγους μήνες. Η οποία έχει πει κιόλας ότι η περίοδος τότε με την Ελλάδα, ο κίνδυνος Brexit κλπ. Ήταν η πιο δύσκολη περίοδος της καριέρας της. Ακριβώς, γι' αυτό λέω. Ότι αναφέρει αρκετά πράγματα. Για μας να δει πόσο δύσκολο. Ήταν μια άδικη τότε πολιτική, τιμωρητική για την Ελλάδα. Θα μπορούσαν να το έχουν λύσει το θέμα πάρα πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα. Τι είπες, και όχι με χημειοθεραπεία. Καλά, τώρα όμως είναι αργά για δάκρυα. Κύριε Γεράκη, έχουν παρέλθει όλα αυτά. Μαρία, τι σου έκανε εντύπωση από όσο είπε η κυρία Μπακογιάννη, κάτι που δεν σχολιάσαμε? Νομίζω εντάξει, υπόθηκαν αλήθειες και για τον τρόπο με τον οποίο είχε επιλέξει τότε η Νέα Δημοκρατία του κυρίου Σαμαρά να αντιμετωπίσει το θέμα των μνημονίων. Ξέρετε, το κρίσιμο ήταν ότι οι πολιτικοί δεν είχαν αντιληφθεί ότι έχει αλλάξει ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η πολιτική. Δηλαδή, μετά και την κατάρρευση της Lehman Brothers, όπου πλέον στη διελκυστίνδα μεταξύ αγορών και πολιτικής κέρδισαν οι αγορές, οι πολιτικοί με όμικρον γιώτα είχαν μείνει στο ότι μπορώ να μοιράζω ανέξοδες υποσχέσεις και χωρίς κόστος και να... Μαρία, μεγάλη ευθύνη και των δημοσιογράφων, για να μην λέμε μόνο για τους πολιτικούς, που κορόιδευαν συνειδητά τον κόσμο πάρα πολύ τότε. Ναι, αν οι πολιτικοί όμως έλεγαν ότι παιδιά πάμε για δύσκολες μέρες και όχι για καλύτερες. Καταφέραμε να χάσουμε ως δημοσιογράφοι την πιο μεγάλη είδηση το 2008-2009, την είδηση χρεοκοπίας της χώρας. Αν το 8-9 τολμούσε κάποιος να πει ότι η χώρα οδεύει προς χρεοκοπία, θα κινδύνευε σχεδόν με απόλυση. Το έχει διηγηθεί πολύ ωραία σε μια συνέντευξή του ο Παύλος Τσίμας για μια εκπομπή που είχε κάνει τότε με ένα γερμανικό Ινστιτούτο. Ναι, αλλά τότε τα πρωθυπουργικά χείλη σου έλεγαν ότι είναι θωρακισμένη οικονομία. Ναι, εντάξει, προφανώς. Πάντως διαχρονικά οι δημοσιογράφοι έχουν κάνει καριέρα με λιβανιστήρια σε όλες τις κυβερνήσεις της μεταπολίτευσης, οι οποίες προεκλογικά υπόσχονταν παραδείσους, καλύτερες μέρες, καλύτερες συντάξεις, καλύτερες μισθούς και δανείζαν, έτσι. Άρα οι καριέρες έχουν ψηστεί από τη μεταπολίτευση και μετά σε πολύ μεγαλύτερο και ο κόσμος ψηφίζει κυβερνήσεις, όχι δημοσιογράφους. Ναι, σαφώς. Καλά, όταν, ναι. Στη διαμόρφωση του κλίματος. Προφανώς. Όμως υπάρχει και κάτι το οποίο το έχουμε υποτιμήσει και δεν το έχουμε βάλει ποτέ στη δημόσια ατζέντα. Και είναι το γεγονός ότι η μεταπολίτευση κυριαρχήθηκε από μια γενιά η οποία μπήκε στην πολιτική σε πάρα πολύ μικρή ηλικία. Και μιλάω για τη γενιά Πολυτεχνείου. Άνθρωποι που μπήκαν στην πολιτική στα 20 και στα 25 και που ορισμένοι εξ αυτών βρίσκονται ακόμα. Που σημαίνει ότι ήταν μια γενιά που μπήκε, προσπάθησε να κάνει με άλλο τρόπο πολιτική από ό,τι την είχαμε συνηθίσει μέχρι τότε και δεν φρόντισε για τη διαγενειακή ανανέωση. Έτσι λοιπόν, φτάσαμε στα μνημόνια και φτάνουμε στις κρίσιμες εκλογές του 2012,
όπου τα πράγματα είναι διπλά. Δηλαδή, δεν είναι μόνο η οικονομική κρίση της χώρας, είναι και η κρίση του πολιτικού συστήματος που δεν έχει κάνει διαγενειακή ανανέωση. Θυμίζει αυτό που λέγαμε παλιά. Ήταν η Ελληνική Επανάσταση μόνο εθνική. Έχεις απόλυτο δίκιο, Μαρία. Συγγνώμη, έχετε την εντύπωση ότι θα τελειώσουμε εδώ? Κρατήστε την όρεξη και πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Τώρα, πριν τις διαφημίσεις, είπε κάτι πολύ σημαντικό. Ότι οι αγορές νίκησαν την πολιτική. Σε αυτή τη φράση κρύβονται πάρα πολλά. Οι αγορές έλεγαν όμως μην πυροβολούμε τα πόδια μας. Έτσι, να μην λέμε κακές ειδήσεις. Δεν το λέω μόνο για τις αγορές και οι δημοσιογράφοι. Η γενιά μπήκε στο πολιτικό σύστημα. Ναι, απλώς δεν έκανε διαγενειακή ανανέωση. Μπήκε και έμεινε 40 χρόνια. Αν έμενε 20, μήπως τα καλύτερα. Είναι θετική εξέλιξη ότι αυτοί που αγωνίστηκαν κατά της Χούντας μπήκαν στην πολιτική και ήταν πολύ λογικό και να αναδειχθούν και να επιβραβευτούν. Είναι η ανανέωση. Μαρία, το πρόβλημα πάντως δεν ξεκινάει από εκεί. Δηλαδή δεν έχει να κάνει με αυτό που συζητάμε τώρα. Το αν δηλαδή μια συγκεκριμένη γενιά είναι και αυτό ένα θέμα. Γιατί όταν δεν έχεις ανανέωση, όταν δεν έχεις η μη διαγενειακή ανανέωση, έφερε τον Αλέξη Τσίπρα, που δεν ήταν ο καλύτερος της γενιάς του. Ο Αλέξης Τσίπρας τώρα δεν είναι πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Σας θυμίζουμε και ψάχνουμε να βρούμε ποιος είναι ο ρόλος του. Η μη ανανέωση και διαδοχή και στο ΣΥΡΙΖΑ έφερε την εκλογή Κασελάκη. Θα δείτε πρόσωπα να παραδέχονται τα λάθη τους στην πορεία της εκπομπής. Δεν έχουμε δείξει σχεδόν τίποτα ακόμη. Μία ανάσα θα πάρουμε και επιστρέφουμε. Δεν πιστεύω να ετοιμάζεστε να φύγετε. Μέχρι τις 2 και κάτι έχουμε πολλά να πούμε. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε γρήγορα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και έχει προσθεθεί στην παρέα μας ο κύριος Λευτέρης Κουσούλης και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολιτικός αναλυτής. Έχει ανάψει η κουβέντα. Ναι. Θέλω να σας πω. Καλησπέρα ή καλημέρα να πω. Καλημέρα, ναι, τώρα πια περίπου καλημέρα λέμε. Θέλω να ξεκινήσω από εσάς, κύριε Κουσούλη. Βλέπουμε τώρα και θυμόμαστε όλα αυτά τα δύσκολα που περάσαμε. Τα δύσκολα χρόνια. Αν τα έχουμε αφήσει πίσω. Το μάθημα όμως το πήραμε. Οι πολιτικές δυνάμεις το πήραν. Ασφαλώς όχι. Ασφαλώς πολύ όχι, ενθαρρυντικό. Ναι. Ασφαλέστατα όχι. Δύο παρατηρήσεις. Πρώτον, η κρίση δεν έχει τελειώσει. Και το δεύτερο είναι ότι φυσικά όχι μόνο δεν πήραμε τα μαθήματα, αλλά δεν πήραμε απολύτως κανένα μάθημα. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι ότι αυτό που επιφανειακά εμφανίστηκε ως κρίση, που είναι η χρεοκοπία της χώρας, συνδέεται με το γεγονός ότι οι πολιτικές δυνάμεις της χώρας εξακολουθούν και λειτουργούν αντιπαιδαγωγικά και εξουσιαστικά από το 1974 ως σήμερα. Ποιο είναι το πρώτο μάθημα που οφείλει μια πολιτική δύναμη να κάνει σε μια κοινωνία? Είναι ότι οι πόροι, κυρία Αναστασοπούλου, είναι πάντα περιορισμένοι. Κανείς δεν το λέει αυτό. Αν ακούσετε την πολιτική, δείτε την πολιτική λειτουργία και τον πολιτικό λόγο, είναι ως σαν να υπάρχουν ανεξάντλητοι πόροι. Αυτό υπάρχει ακόμα? Απολύτως αυτό έχει περιοριστεί, ακόμη. Δεν έχει περιοριστεί? Απολύτως υπάρχει ακόμη. Τώρα, με όλη τη συμπάθεια, θα έλεγα προχθές ο Πρωθυπουργός, θέλοντας να πει ότι υπάρχουν πάντα πόροι, είπε ότι θα ξύσουμε τον πάτο του βαρολιού. Εννοώντας δηλαδή ότι πάντα υπάρχει κάτι ακόμη να βρεθεί. Έτσι δεν είναι? Αυτό δεν είναι το νόημα? Έχουμε πιάσει πάτο. Το νόημα είναι ότι πάντα θα βρεθούμε κάτι. Η πιο ακραία περίπτωση είναι εποχής Πασόκ, που ο Ανδρέας Παπανδρέου στον υψηλό πληθωρισμό. Το λεφτά που υπάρχουν, θα πείτε τώρα. Όχι μόνο τα λεφτά. Όχι, ο Ανδρέας Παπανδρέου. Ο Ανδρέας Παπανδρέου είχε καθιερώσει κάτι περισσότερο καινοτόμο, αν θέλετε, και καθαρά μία πηγή της κρίσης. Είχε καθιερώσει την αυτόματη τιμαριθμική αναπροσαρμογή. Την ΆΤΑ. Τι έλεγε δηλαδή στους ανθρώπους? Ότι μην ανησυχείτε, εγώ είμαι εδώ, ο αιώνιος εγγυητής των εισοδημάτων σας. Αυτά γέννησαν την κρίση. Από εκεί λέτε ξεκίνησε. Αυτός είναι ο πυρήνας της κρίσης. Ο πυρήνας της κρίσης, υπάρχει ένας πυρήνας ακόμη πιο βαθύς, κυρία Αναστασοπούλου, είναι ο φεουδαρχικός χαρακτήρας του λεγόμενου πολιτικού συστήματος. Το πολιτικό σύστημα στη χώρα δεν είναι καθαρά πολιτικό σύστημα όπως είναι ένα πολιτικό σύστημα της Δύσης. Είναι ένα κατεφημισμόν πολιτικό σύστημα. Έχει όλα τα εξωτερικά στοιχεία του συστήματος, δηλαδή έχουμε ελευθερία λόγου, πολιτικούς σχηματισμούς, πολιτικό ανταγωνισμό, ελεύθερο συνδικαλισμό, αλλά η εξουσία στο βάθος μεταβιβάζεται κληρονομικά, είναι συμπυκνωμένη με φεουδαρχικά χαρακτηριστικά και παραμένει αναλύωτη στη διαδρομή. Ποιο είναι το εργαλείο αυτής της εξουσίας?
είναι το κράτος, το οποίο απορροφά κυρίως τους πόρους και έχει και αυτό δουλοκτητικά χαρακτηριστικά. Θέλω το δικό σας σχόλιο πολύ σύντομα, γιατί θα πάμε να παρακολουθήσουμε αυτά τα πρόσωπα που σας έχουμε προαναγγείλει εδώ και ώρα, που μας μιλούν εδώ στην αρένα απόψε, και νομίζω ότι θα πάρουμε πολλές αφορμές για την κουβέντα μας. Ποια είναι η δική σας εξήγηση για το γεγονός ότι πάρα πολλά κόμματα δημιουργήθηκαν όλα αυτά τα χρόνια, κατάφεραν να μπουν στη Βουλή και μάλιστα συγκεντρώνοντας δυνάμεις σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, αν δει κάποιος τις περιόδους αναλυτικά, αλλά λίγο το ότι συμμετείχαν σε καμιά συγκυβέρνηση, λίγο το ότι δεν κατάφεραν τέλος πάντων να συνεχίσουν την πορεία τους, τελικά έσβηναν. Είναι κόμματα τα οποία, ξέρετε, συμπυκνώνουν την διαμαρτυρία στο περιθώριο των πραγμάτων. Είναι στιγμιαία κόμματα με την έννοια αυτή, και καθώς εκτονώνεται αυτή η αναζήτηση και αυτή η αγωνία, πεθαίνουν και τα κόμματα αυτά. Πάρα πολλά τέτοια μικρά κόμματα δημιουργήθηκαν στη διαδρομή. Το πιο χαρακτηριστικό είναι οι ανεξάρτητοι Έλληνες, οι οποίοι εμφανίζονται με 10,7, νομίζω, κύριε Γεράκη, αγαπητέ μου Θωμά, το 12, και αντέχουν στη διαδρομή, αλλά παρά τα αυτά, καθώς οι συνθήκες μεταβάλλονται, αφήνουν αυτά τα κόμματα πίσω τους. Είναι κόμματα ευκαιριακά, τα οποία τα βλέπουμε σε κάθε πολιτική διαδρομή. Καταλαβαίνει δηλαδή και ο πολίτης ότι δεν είναι αυτό το κόμμα που θα του δώσει τη λύση. Γνωρίζει ο πολίτης ότι ακόμη και την ώρα που το ψηφίζει, η ψήφος του είναι και αυτή ευκαιριακή. Ψήφος διαμαρτυρίας. Ίσως να συμπληρώσουμε και κάτι άλλο, ότι μέχρι και το 2012 τα κόμματα ταυτίζονταν με παρατάξεις και οι πολίτες δήλωναν στην ιδεολογική κλίμακα ότι τοποθετούνται, ας πούμε, στην αριστερά, στη δεξιά, στο κέντρο, και ψήφιζαν και τα αντίστοιχα κόμματα. Αυτό σταμάτησε να υπάρχει. Ένας πολίτης μπορεί σήμερα να δηλώνει κεντρός, να δηλώνει κεντροαριστερός και να ψηφίζει ένα κόμμα που ούτε εμείς ούτε το ίδιο το κόμμα προσδιορίζεται στο κέντρο ή στην κεντροαριστερά. Αυτή λοιπόν έχει διαταραχθεί αυτή η σχέση που υπήρχε. Οι γραμμές του παρελθόντος δεν υπάρχουν πλέον, αριστερά ή δεξιά. Έχει διαταραχθεί η συνέπεια, δηλαδή νιώθω αριστερός, άρα ψηφίζω αυτά τα κόμματα που προσδιορίζονται εκεί. Αυτό που υπήρχε και ήταν αδιαπραγμάτευτο κάποια χρόνια πριν. Ναι, γιατί τότε είχαμε κόμματα παρατάξεις. Τώρα αυτό δεν ισχύει πλέον. Και επίσης υπάρχουν δύο κόμματα που πλήρωσαν την αλλαγή διαδρομής. Δηλαδή το πρώτο είναι ο Λαϊκός Ορθόδοσμος Συναγερμός, που είχε ψηφίσει το μνημόνιο το πρώτο, και στην πορεία συμμετείχε στην κυβέρνηση Παπαδήμου, και στην εξέλιξη έγινε αντιμνημονιακός ο κ. Καρατζαφέρης και μετά εξαλειώθηκε. Και η Δημοκρατική Αριστερά, η οποία ακολούθησε το δρόμο της ευθύνης, συμμετέχοντας στην κυβέρνηση, και πλήρωσε την αποχώρησή της από την κυβέρνηση. Ωραία. Άντεξε το και κλείσιμο της ΕΡΤ. Αντί να τα συζητάμε, σωστά, η ΕΡΤ τότε είχε παίξει το σημαντικότερο ρόλο, αλλά γιατί αντί να τα συζητάμε εμείς, να μην ακούσουμε τους πρωταγωνιστές. Γιώργος Καρατζαφέρης, όπως είπες, Ανδρέα μου, Στέφανος Μάνος, Φώτης Κουβέλης, Γιώργος Πεταλωτής, ο οποίος έχει να μιλήσει και πάρα πολύ καιρό, και Ντόρα Μπακογιάννη στο βίντεο που ακολουθεί. Υπάρχει τώρα και η γνωστή αντιπαράθεση Νέα Δημοκρατία Πασόκ. Ποιος έφερε την κρίση, ποιος κατέστρεψε τη χώρα, ποιος δεν έκανε όλα όσα έπρεπε. Θα ακούσετε και παραδοχές λαθών. Πάμε να το παρακολουθήσουμε. Υπάρχουν και τα δημοσιονομικά δεδομένα καταγεγραμμένα σε χρονοσυρά. Τα έχεις εκεί να τα πούμε μετά. Να δούμε πώς πήγε το χρέος. Πάμε. Το 2008 και 2009, με τη διακυβέρνηση Καραμανλή, υπήρχε ένας εκτροχιασμός τεράστιος, χωρίς να αφήνουμε στην άκρη και τις ευθύνες όλου του πολιτικού συστήματος, όπως είπα, όπως και του Πασόκ βεβαίως. Το πολιτικό σύστημα ήταν ανέτοιμο για να αντιμετωπίσει αυτό που ερχόταν εδώ και χρόνια. Αναμφισβήτητα υπήρξαν αδυναμίες, δεν υπάρχει αμφιβολία. Από την άλλη μεριά υπήρξαν και σωστά πράγματα, ότι παραδείγματος χάρη ο Καραμανλής είπε την αλήθεια και πήρε την ευθύνη επάνω του. Αναγκαστήκαμε και στραφήκαμε προς το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και βέβαια προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω να ξέρετε ότι το καλό κουράγιο ο τότε Επίτροπος Οικονομικών Όλη Ρεν το είχε πει σε μένα. Καλό κουράγιο. Η περίοδος των μνημονίων ήταν ένα συγκλονιστικό κοινωνικό, οικονομικό, πολιτικό γεγονός. Θα καταγράφεται και ιστορικά ως μία από τις πιο οδυνηρές πολιτικές και κοινωνικές πραγματικότητες στη χώρα μας. Εν τέλει, μόνο το Πασόκ πλήρωσε, γιατί η Νέα Δημοκρατία που έκανε χαμηλό ποσοστό στις εκλογές του 12, τον Μάιο, τον Ιούνιο πήγε σε πλειοψηφίες και έγινε και κυβέρνηση. Του λέω, πρόεδρε, θα χάσω το κόμμα. Και μου είπε το εξής: καλύτερα να χαθεί η Ελλάδα.
Και βεβαίως ήξερα ότι θα επακολουθήσει αυτό που έγινε. Ήξερα ότι οι άλλοι δύο θα την παίζανε στον Παπαδήμο, όπως και έγινε, και γι' αυτό σηκώθηκα και έφυγα για να μην ευτελιστώ. Εκείνο το βράδυ βεβαίως μου προτάθηκε να γίνω αντιπρόεδρος της κυβέρνησης και τα λοιπά, και είπα όχι, θα βάλω τους υπουργούς, εγώ δεν θέλω να έχω αυτή την κοκκινίλα επάνω μου. Οι πλατείες ήταν γεμάτες από ψηφοφόρους όλων των κομμάτων πλην των ψηφοφόρων που πίστευαν στο Πασόκ. Και δική μας ήταν. Έτσι. Τι σήμαινε αυτό? Είχαμε χάσει το παιχνίδι. Και πότε αυτό εκδηλώθηκε με τρόπο ανάγλυφο? Όταν από 45% πόσο είχαμε πάρει το 2009, πέσαμε στο 12% το 2012. Ήτανε συντριβή. Συντριβή. Οι συγκεντρώσεις στις πλατείες με επικεφαλής τους μετέπειτα υπουργούς της κυβέρνησης του κυρίου Τσίπρα ήταν συγκεντρώσεις όπου τα στελέχη τους χοροπηδάναν πάνω στα σώματά μας. Και όταν ήρθε η ώρα αυτά να τα χειριστούν στην πράξη, είδατε την πορεία τους. Αυτό πληρώνουν τώρα. Υπήρχαν και στο εσωτερικό τα δικά μας άνθρωποι οι οποίοι ήταν κατά του μνημονίου και τα λέγανε ανοιχτά, το περίφημο αντιμνημόνιο δεν στήθηκε μόνο από τις πλατείες, στήθηκε και από εμάς. Έτσι στηρίξαμε την κυβέρνηση, η οποία συγκροτήθηκε από τις δυνάμεις της Νέας Δημοκρατίας, του Πασόκ και της τότε Δημοκρατικής Αριστεράς. Βεβαίως μετά από 8 μήνες αποχωρήσαμε από το σχήμα. Εκείνη την εποχή εμφανίζονται διάφορα μικρά κόμματα τα οποία καλύπτουν και ένα κυβερνητικό κοινό σε ορισμένες περιπτώσεις, και το φαινόμενο αυτό που ζήσαμε ήταν το εξής: εμφανίστηκαν, αναδύθηκαν και χάθηκαν. Τότε πραγματικά κάναμε μια πολύ συγκεκριμένη επιλογή. Θυσιάσαμε το πολιτικό μέλλον του Πασόκ, θυσιάσαμε το προσωπικό μας πολιτικό μέλλον, όχι απλώς για μια ιδέα, αλλά γιατί υπήρχε η επόμενη μέρα της χρεοκοπίας. Ήταν μια απόφαση επιβίωσης της ίδιας μας της χώρας. Δεν διάβασα το μνημόνιο εκείνη την εποχή, γιατί απλούστατα είχα άλλες υποχρεώσεις και είχα άλλα καθήκοντα. Θυμάστε ότι πολλές φορές ερχόντουσαν τα νομοσχέδια εκείνης της εποχής που ήταν ογκώδη. Μιλούμε εκατοντάδες σελίδες, τα ψήφιζαν χωρίς να τα έχουν διαβάσει. Δεν ξέραν τι ψηφίζαν οι βουλευτές. Τέτοιους βουλευτές είχαν. Και σήμερα το ίδιο συμβαίνει, μην νομίζετε. Αυτό δεν διάβασα, κύριε Κουσούλη, το μνημόνιο. Ακόμη χτυπάει πολύ ευαίσθητες χορδές, όσα χρόνια και αν περάσει. Είναι ειλικρινής τοποθέτηση. Είναι αλήθεια. Είναι ειλικρινής τοποθέτηση. Από άλλους που λένε ότι το διάβασαν. Και επίσης αυτό το καλό κουράγιο. Το διάβασαν όμως. Σκέψου όμως τι ευθύνη τότε είχε ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Είχε την προστασία του πολίτη. Σκέψου τι γινόταν τότε στον δρόμο, και ευτυχώς. Εντάξει, δεν ξέρω αν αυτό δικαιολογεί ένας βουλευτής να μην έχει διαβάσει το μνημόνιο. Όχι, δεν δικαιολογεί. Καλύτερα να εφαρμόσει μια χώρα. Αλλά σκέψου και τι ζούσαμε από τις διαδηλώσεις, συγκεντρώσεις σε καθημερινή βάση και πόσο επικίνδυνη ήταν η κατάσταση. Αναστασοπούλου, συγγνώμη Αντρέα, έχει και μια άλλη διάσταση. Ότι το μνημόνιο ήταν μια συνθήκη που υπερεύαινε τα πρόσωπα. Δηλαδή αυτό που θέλει να πει στο βάθος αυτή η δήλωση, δεν διάβασα το μνημόνιο, είναι ότι ακόμη και αν το είχα διαβάσει δεν θα μπορούσα τίποτα να κάνω. Δεν ήταν στο χέρι μας. Δεν ήταν στο χέρι μου να κάνω κάτι. Μιλάμε δηλαδή για μια συντριπτική ήττα της χώρας, η οποία συμπυκνώθηκε ως μνημόνιο. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Και οι Έλληνες ακόμη δεν έχουν συνειδητοποιήσει, ούτε θέλουν να γνωρίζουν, κατά τη γνώμη μου, γιατί φοβούνται να γνωρίζουν. Είναι ένας καθυστερημένος λαός, μια κοινωνία καθυστερημένη, η οποία δεν αποδέχεται τις πραγματικές συνθήκες. Ένα λεπτό να πω ό,τι θέλω να πω. Καθυστερημένη κοινωνική συνείδηση. Το έχω εξηγήσει πάρα πολλές φορές. Τι σημαίνει ότι ο λαός αρνείται να αποδεχθεί. Απολύτως, να την καταθέσετε. Τι σημαίνει καθυστέρηση? Καθυστέρηση σημαίνει να αρνούμε να αποδεχθώ τις συνθήκες της ζωής μου. Δηλαδή συνειδητά να υιοθετώ το μηχανισμό της μετάθεσης, της άρνησης, η περίοδος των και να μην συμμετέχω στον αγώνα για τη βελτίωση της ζωής μου. Μισό λεπτό. Πάντως η περίοδος των μνημονίων δια του παραδείγματος. Μαρία, η περίοδος των μνημονίων. Και γίνονται δια της συμμετοχής των ανθρώπων. Για να μην παρεξηγηθούμε.
η περίοδος των μνημονίων δεν ήταν μια κανονική περίοδος και δεν ήταν μια περίοδος που όφιλε κανείς από εμάς να την αποδεχθεί κιόλας. Ναι, αλλά δεν έπεσε από τον ουρανό, αυτό θέλω να πω. Γιατί θέλω να πω, οι πολίτες ήταν υπεύθυνοι για αυτό που συνέβη τελικά στη χώρα. Απολύτως, έχουν συμπράξει στην καταστροφή. Και όχι οι κυβερνήσεις. Μαζί τα φάγαμε δηλαδή. Όχι, έχουν συμπράξει οι κυβερνήσεις. Άρα είχε δίκιο ο Πάγκαλος με αυτό που έλεγε. Οι κυβερνήσεις στην Ελλάδα μετά το 1974 είναι εκλεγμένες κυβερνήσεις. Δεν έχουν πέσει από τον ουρανό. Είναι η στιγμιαία έκφραση εμπιστοσύνης προς συγκεκριμένα κόμματα από μεγάλο αριθμό των πολιτών. Ναι. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι συνειδητά. Υπάρχει και 60% όμως που δεν ψηφίζει τις κυβερνήσεις. Οι κυβερνήσεις έβγαιναν με βάση το εκλογικό σύστημα. Ναι, με βάση το εκλογικό σύστημα. Η δική μου εκτίμηση είναι ότι οι άνθρωποι. Ναι, αυτοί είναι στην αντιπολίτευση. Συνειδητά επιλέγουν κάθε φορά τους αντιπροσώπους τους και δεν υπάρχει μηχανισμός που τους επιβάλλει. Καλά, για την επιλογή που κάνουμε όταν πηγαίνουμε να ψηφίσουμε, προφανώς και είμαστε υπεύθυνοι. Και για το γεγονός ότι η συμμετοχή, κύριε Γεράκη, στις εκλογές έχει μειωθεί πάρα πολύ. Και πάμε να δείξουμε αυτή την κάρτα, γιατί πραγματικά έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Να δούμε δηλαδή τη συμμετοχή που είχαμε από το 2009 μέχρι το 2023. Να σας το πω σε έναν αριθμό. Είμαστε μείον, κύριε Γεράκη, 2 εκατομμύρια ψηφοφορούς. Είμαστε, για την ακρίβεια, 1.771.000 και αν υπολογίσουμε από το 2004 που ήταν η μεγαλύτερη συμμετοχή, είναι 2.300.000 χαμένες ψήφοι κατά τη διάρκεια αυτών των ετών. Άρα η πολιτική κυριαρχία του Κυριάκου Μητσοτάκη είναι αριθμητική, όπως λέει ο κ. Κουσούλης. Συνήθως δεν είναι πολιτική. Αν δούμε ότι λείπει αυτό. Αν το πας αναλογικά. Πάλι θα βρω τον πελά μου. Κύριε Κουσούλη, πάντως η αλήθεια είναι ότι όλοι. Κάτι ήξερε. Επειδή το θυμηθήκαμε το καλό κουράγιο που το είχε πει και με αυτή την πολύ ωραία προφορά το 2010. Τώρα. Υπάρχει μια συνάδελφος η οποία όλα αυτά που εμείς περιγράφουμε τα έζησε από πρώτο χέρι και έζησε όλες αυτές τις δύσκολες στιγμές και τη θυμάμαι να μας μεταφέρει το ρεπορτάζ, να της τηλεφωνούμε ασταμάτητα για να τη ρωτήσουμε τι έγινε με την Α διαπραγμάτευση, Β διαπραγμάτευση, ξανά μανά διαπραγμάτευση. Η Ελένη Βαρβιτσιώτη είναι στη σύνδεσή μας και την ευχαριστώ πολύ που ξενυχτά μαζί μας. Ελένη, τα θυμόμαστε όλα αυτά. Εσύ τα έχεις γράψει και στο βιβλίο σου ούτως ή άλλως, όλες αυτές τις κρίσιμες περιόδους. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω, αυτή τη στιγμή θέλω να μας πεις, που δεν πρόκειται να την ξεχάσεις ποτέ και που τα πράγματα είχαν φτάσει πια στο χείλος του γκρεμού, ποια θα διάλεγες? Είναι μια στιγμή που δεν την έχουν στην Ελλάδα πολύ στην καρδιά τους. Είναι η μέρα, είναι το Eurogroup ακριβώς μετά την ανακοίνωση του δημοψηφίσματος. Νομίζω είναι 27 Ιουνίου του 2015 και έχει έρθει ο Γιάννης Βαρουφάκης ως Υπουργός Οικονομικών και ζητάει στους ομολόγους του στο Eurogroup να πάρει μια επέκταση στο πρόγραμμα. Αν θυμάστε καλά, ανακοινώνεται Παρασκευή το δημοψήφισμα και Δευτέρα έλυγε το πρόγραμμα. Σωστά. Οπότε η Ελλάδα θα ήταν στον γκρεμό. Και έρχεται ο Γιάννης Βαρουφάκης, ο οποίος έχει ήδη εκνευρίσει πάρα πολύ τους συναδέλφους του, καθώς υπάρχουν όλα αυτά τα συνεχόμενα Eurogroup τα οποία έρχονται και δεν υπάρχει καμία εξέλιξη. Και μιλάμε για ανθρώπους υπουργούς οικονομικών, οι οποίοι αφήνουν τις οικονομίες τους για να έρθουν και να συζητήσουν για άλλη μια φορά τα θέματα τα οποία νιώθουν ότι τα έχουν πει πολλές φορές στον Έλληνα ομολογό τους. Τέλος πάντων, και ξεκινάει η συζήτηση. Λέει ο Γιάννης Βαρουφάκης: κάνουμε δημοψήφισμα, θα στηρίξουμε το όχι και θέλουμε και επέκταση. Όπως καταλαβαίνετε, πέφτει μια παγωμάρα, σταματάει το Eurogroup, γίνεται μια συνέντευξη τύπου που κατεβαίνει ο Γερούν Ντάισεμπλουμ, τότε πρόεδρος του Eurogroup, και μας λέει με λίγα λόγια ότι ό,τι και να γίνει αυτή τη στιγμή εδώ που βρισκόμαστε, έχουμε χάσει οποιαδήποτε εμπιστοσύνη στην Ελλάδα, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Άρα εκεί αρχίσατε όλοι να καταλαβαίνετε ότι το πράγμα πια έχει φτάσει όχι απλώς στα όρια, έχουμε περάσει τις κόκκινες γραμμές. Έχουμε ξεπεράσει το όριο, Μαρία, ναι. Και συνεχίζεται το Eurogroup χωρίς την παρουσία του Γιάννη Βαρουφάκη, οι οποίοι μιλάνε οι υπόλοιποι πώς θα ισχυροποιήσουν το ευρώ σε περίπτωση εξόδου της Ελλάδας από την Νομισματική Ένωση.
εμείς σαν δημοσιογράφοι που τα έχουμε παρακολουθήσει, βέβαια ήταν και η κούραση πολύ μεγάλη εκείνης των ημερών. Εγώ έχω καταρρεύσει, δεν μπορώ να πιστέψω αυτά που ακούω και βγαίνω έξω να πάρω λίγο αέρα γιατί πρέπει να στείλω την ανταπόκρισή μου και βλέπω τον βασικό διαπραγματευτή από τη μεριά της Κομισιόν, ο οποίος είναι Ιταλός, έχει αφήσει μια τεράστια γενιάδα, ο οποίος είναι με κόκκινα μάτια δακρυσμένα και μου λέει δεν μπορώ να ακούσω τη συζήτηση. Η γενιάδα είναι γιατί έχει βάλει στοίχημα με τον εαυτό του ότι δεν θα ξυριστώ μέχρι να γίνει συμφωνία με την Ελλάδα. Άρα οπότε έχουν περάσει 7 μήνες και ο άνθρωπος έχει... έγιναν γένια αυτά, από ό,τι καταλαβαίνουμε, γιατί κράτησε πολύ. Ελένη, επειδή συζητάμε και το βάλαμε και αυτό νωρίτερα στην κουβέντα μας, το πώς έβλεπαν γενικώς τα χρόνια της κρίσης, τα χρόνια των μνημονίων, για να πάμε λίγο πιο πίσω, να φύγουμε δηλαδή από το 2015 που όλα αυτά είναι πιο φρέσκα. Αυτό είναι πολύ ενδεικτικό εκείνο το εννοείται προφανώς. Έχει περιγράψει η Ελένη μαζί με την κυρία Δενδρινού, είναι πολύ ενδεικτικά. Συγκλονιστικά, πραγματικά. Ότι ήταν μια χώρα χωρίς κυβερνήτη και χωρίς πλήρωμα. Και χωρίς φρένα. Μια ανερμάτιστη ομάδα που πήγαινε τη χώρα στον κρεμό. Εσείς εισπράξατε όλα αυτά, Ελένη, τα χρόνια της κρίσης, των μνημονίων κλπ. Πολύ αρνητικό κλίμα δυσαρέσκειας έναντι της Ελλάδας. Δηλαδή, να το πούμε πολύ απλά, αυτή η αντίληψη ότι οι Έλληνες θα έφταναν σε αυτό το σημείο, οι Έλληνες δεν δουλεύουν, οι Έλληνες δεν έκαναν αυτά που έπρεπε όλα αυτά τα χρόνια και τώρα καλούνται να τα πληρώσουν. Αυτά τα εισπράτατε, τα συζητούσατε μεταξύ σας? Ναι, υπήρχε πολύ έντονο αυτό το συναίσθημα που περιγράφεις, Μαρία. Αλλά θα ήθελα να πω λίγο αυτό στην προηγούμενη συζήτηση όσον αφορά τα κόμματα. Γιατί να σκεφτούμε ότι και αυτοί οι Ευρωπαίοι αξιωματούχοι που ερχόντουσαν σε επαφή ήταν βασικά όλο το πολιτικό φάσμα της Ελλάδας. Ήταν περίπου οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι βλέπανε άλλους ομολόγους απέναντί τους. Και όταν το πρώτο μνημόνιο το διαπραγματεύτηκε ο Γιώργος Παπακοσταντίνου και υπογράφηκε αυτό το μνημόνιο, από εκείνη τη στιγμή όλοι βγαίναν και λέγανε εγώ θα μπορούσα να το κάνω καλύτερα. Έχουμε τον Βενιζέλο, ο οποίος έκανε εσωτερική αντιπολίτευση του ΠΑΣΟΚ, που λέει ότι αν ήμουν εγώ επικεφαλής θα είχα καλύτερη συμφωνία. Γίνεται υπουργός οικονομικών το 2011, μπαίνει σε αυτή την συνεδρία του Eurogroup στο Λουξεμβούργο πρώτη φορά, λέει εγώ θέλω να ξαναδιαπραγματευτούμε το πρόγραμμα και γυρνάει ο Λιρέν τότε, ο οποίος ήταν και πολύ ήπιον τόνων κτλ. Και του λέει: ωραία, άμα δεν θες τα λεφτά, μην τα πάρεις. Ο Βενιζέλος σε μία ώρα είχε αλλάξει τελείως. Είχε κάνει στροφή 180 μοίρων και είπε: OK, θα συνεχίσουμε με αυτό το πρόγραμμα που έχουμε. Φυσικά που έγινε το έκτακτο, που έγινε μόνιμο και το καθεξής. Ελένη, θα σε παρακαλέσω να μην... Όχι, ναι, παρακαλώ. Όχι, στη συνέχεια όμως όλοι το κάνανε αυτό. Ο Σαμαράς το ίδιο πράγμα είπε, ότι εγώ έχω μια καλύτερη συμφωνία. Εκλέγεται, παθαίνει το μάτι του, άμα θυμάστε, ή να πάει στο Βερολίνο, καθυστερεί η επίσκεψη αυτή και φτάνει στο Βερολίνο και τον βγάζει η Μέρκελ στο μπαλκόνι, αυτό το φημισμένο μπαλκόνι της καγκελαρίας. Και του λέει... Τότε που είπε ακριβώς, και του λέει ότι άμα θες να μείνει η χώρα σου για να μείνει στο ευρώ, πρέπει να κάνει μια σειρά από πάρα πολλές δύσκολες μεταρρυθμίσεις. Αν δεν έχεις την θέληση, θα σε βοηθήσουμε εμείς ως Γερμανία με ένα πολύ ωραίο πακέτο. Και εκεί είναι που κάνει την τρομερή στροφή τότε ο κύριος Σαμαράς και κάνει τα 72 προαπαιτούμενα, τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολες δράσεις που πρέπει να κάνει μέσα σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Και μετά έχουμε και τον Αλέξη Τσίπρα που πλέον δεν τον φοβούνται. Γιατί τους λένε στο ίδιο μπαλκόνι δεν τον είχε πάει και τον Τσίπρα η Μέρκελ? Ναι, είναι αυτό το φημισμένο μπαλκόνι. Πόσοι πρωθυπουργοί έχουν περάσει. Το πακέτο είναι πάντα εκεί. Ελένη, επειδή αναφέρθηκε στην περίοδο του 2015, έχουμε ετοιμάσει ένα πολύ ωραίο βίντεο με τους πρωταγωνιστές και αυτά τα πρόσωπα που νομίζω και το 2015 μας φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ μακριά. Αν σκεφτείτε πόσα έχουν συμβεί από τότε μέχρι τώρα, το 2023. Πάμε να το παρακολουθήσουμε και επιστρέφουμε γρήγορα. Είχαμε τον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος ανερχόταν με όλη εκείνη την πολιτική την οποία εισήγαγε την συγκεκριμένη περίοδο. Ο ΣΥΡΙΖΑ έθετε κάποιους στόχους, ιδιαίτερα τολμηρούς. Είχε πει ότι θα καταργήσει τον έμφυα για μιας. Δεν το έκανε, αλλά το υποσχέθηκε. Αλλά ο λαός είναι εύπιστος και τους δοκιμάζει και τους ψηφίζει. Και μετά τους πετάει. Ο κόσμος τότε ήθελε αλλαγή. Ήθελε δύο πράγματα. Πρώτον, απαλλαγή από τα μνημόνια και δεύτερον, αλλαγή. Αλλαγή διότι από το παλιό πολιτικό προσωπικό. Μία κοινωνία πληγωμένη που διαψεύδονται όλες τις ελπίδες, είναι ποτέ δυνατόν να μην αντιδράσει? Θα αντιδράσει με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο. Και αντέδρασε. Έφερε το ΣΥΡΙΖΑ στην εξουσία.
δεν του έδωσε απόλυτη πλειοψηφία. Γίνονται τα περίφημα τραγελαφικά πράγματα με καμένους κτλ. Και εκεί φαίνεται, αν θέλετε, και πόσο λίγο οι άνθρωποι πιστεύουν στην πολιτική αυτά που λένε. Εμείς κατεβήκαμε στο ΣΥΡΙΖΑ τότε και είχαμε πετύχει στην ελληνική κοινωνία να πούμε ότι το καινούργιο έρχεται. Αλλά το βασικότερο που είχε ο ΣΥΡΙΖΑ τότε ήταν ότι μιλούσε στην καρδιά του Ελληνά. Άνθρωποι οι οποίοι φύγαν από το ΠΑΣΟΚ για να πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ και σε άλλα έφορα εδάφια, όπως είπα, για να συμμετέχουν σε όλες αυτές τις απαράδεκτες, για να μην χρησιμοποιήσω χειρότερο χαρακτηρισμό, καταστάσεις που ζήσαμε στο πρώτο εξάμηνο της διακυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ με τον Βαρουφάκη και τη Ζωή Κωνσταντοπούλου, με τις επιτροπές χρέους και όλα αυτά τα καραγκιόζλίκια, τότε πραγματικά δεν υπήρχε συνειδησιακό πρόβλημα, υπήρχε πρόβλημα πολιτικής τακτοποίησης. Ο ΣΥΡΙΖΑ προσδιορίστηκε ως μια αντιμνημονιακή πολιτική δύναμη. Έκανε ένα δημοψήφισμα, πήρε το αποτέλεσμα που διεκδίκησε, το όχι με άλλα λόγια, εφήρμοσε μια πολιτική εντός των μνημονίων, αλλά διεκδικώντας και επιτυγχάνοντας κάποια στιγμή την σταδιακή απαγκίστρωση από το μνημόνιο. Στην κανονικότητα ένα κόμμα τέτοιο δεν αντέχει. Και πολύ κράτησε. Και κράτησε εξαιτίας του κυρίου Τσίπρα. Η κατάρρευσή του ήταν βεβαία από τη στιγμή που η συγκρότησή του ήταν η συγκρότηση συνοθηλεύματος. Έπαιρνε από παντού. Και έπαιρνε από παντού βάσει μιας πολιτικής υποσχέσεων που διαψεύστηκε στην πράξη όταν αυτοί οι ίδιοι έγιναν κυβέρνηση. Έβαλα το χεράκι μου για εκείνη την κυβέρνηση. Δεν έχω μετανιώσει γι' αυτό. Νομίζω ότι δεν ήταν αρνητική αυτή η συνεργασία. Στις εκλογές του 2019 είχε μια ήττα, αλλά τα ποσοστά που πήρε ήταν εξαιρετικά σημαντικά. Σας θυμίζω ότι είχε πάρει 32%, παρά το γεγονός ότι στις ευρωεκλογές είχε πάρει 22-23% περίπου. Αυτό είναι χαρακτηριστικό. Άλλες πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες λειτουργήσαν ως μνημονιακές πολιτικές δυνάμεις, δέχτηκαν ισχυρές ήττες. Υπάρχουν αναταράξεις οι οποίες ακόμη στα κόμματα, οι οποίες ακόμη είναι τα απόνερα, βιώνουν τα απόνερα της μνημονιακής και αντιμνημονιακής εποχής. Και αν η Νέα Δημοκρατία πήρε ένα μεγάλο ποσοστό που θυμίζει τις παλιές εποχές, το 41%, σε απόλυτο αριθμό ψήφων δεν θυμίζει τίποτα τις ψήφους που παίρνουν τα δύο μεγάλα κόμματα. Ο μόνος ο οποίος πήρε την ευθύνη και είναι προς τιμήν του είναι ο Αλέξης Τσίπρας. Κανείς άλλος δεν έκανε αυτοκριτική. Δεν είναι ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχασε γιατί ήταν πολύ αριστερός, ούτε έχασε επειδή ήταν πολύ δεξιός. Έχασε γιατί δεν ήταν τίποτα. Δεν είχε, ήταν κάτι το οποίο κουβαλούσε λίγο αριστερά, κουβαλούσε λίγο ότι πρέπει να είμαστε προς το κέντρο κτλ. Το ΣΥΡΙΖΑ δεν ήταν τίποτα. Δεν ήταν ούτε δεξιά ούτε αριστερά που λέει ο κύριος Χούλογλου. Εντάξει, φαντάζομαι τώρα. Είναι ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ όμως. Παραμένει ευρωβουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά έχει ανεξαρτοποιηθεί πριν λίγες μέρες. Πριν λίγες μέρες, αλλά έβγαινε με το ΣΥΡΙΖΑ. 14-19, 10 χρόνια. Εξελέγει με το ΣΥΡΙΖΑ. Δύο φορές. Μόνο οι δύο έχουν μείνει, όλοι οι υπόλοιποι έχουν αποχωρήσει. Ελένη, να σε ρωτήσω κάτι. Τώρα που τα βλέπουμε όλα αυτά και μας τα εξιστορούν και τα πρόσωπα που έπαιξαν ένα ρόλο εκείνη την εποχή. Τώρα τα πράγματα και η εικόνα που έχουν στην Ευρώπη για την Ελλάδα έχει αλλάξει, γιατί τώρα έχουμε φτάσει στο άλλο άκρο. Να τραβιέται το αυτί της Γερμανίας και της Γαλλίας. Δηλαδή αυτό που ζούμε είναι σουρεαλιστικό όλο. Και ξέρεις, έχει αλλάξει τελείως νομίζω η εικόνα της χώρας. Παρόλο που μπορώ να σου πω ότι ακόμα και αν μιλήσει και αυτή τη στιγμή, τόσα χρόνια μετά την κρίση, στους Ευρωπαίους αξιωματούχους που έχουν ζήσει τη δικιά μας κρίση, τη μεταναστευτική κρίση, το Brexit, σου λένε ότι οι πιο δραματικές στιγμές που έχω ζήσει στην καριέρα μου είναι σίγουρα εκείνο το 7μηνο του 2015. Δηλαδή είναι σαν να έχει χαραχτεί στη μνήμη τους. Μιλάμε άνθρωποι που έχουν ζήσει και την έξοδο μιας χώρας από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ πιο δραματικό γεγονός. Παρ' όλα αυτά η Ελλάδα τους έχει μείνει ανεξίτηλη. Δεν μας είπες κάτι για τη 17ωρη περίφημη διαπραγμάτευση βέβαια, όπου θυμάμαι τότε να σας παίρνουμε τηλέφωνο όσοι ήμασταν στην Αθήνα και εσείς ήσασταν εκεί στο σημείο της διαπραγμάτευσης και να ρωτάμε έγινε, βγήκαν, όχι. Και κάποια στιγμή εκεί νωρίς το πρωί βγήκε λευκός καπνός.
Βγήκε λευκός καπνός. Αλλά το φοβερό σε αυτή τη διαπραγμάτευση που λέμε κιόλας και για τον τρόπο που παίρνουν οι αποφάσεις στην Ευρώπη είναι ότι τελικά οι διαπραγματεύσεις γινόντουσαν σε πολύ μικρό κύκλο. Δηλαδή φωνάζαν τον Τσίπρα, φωνάζαν τη Μέρκελ, ο Σόιμπλε ήταν μέσα και ήταν ένας Ντόναλντ Τούσκ ως πρόεδρος του Συμβουλίου που προσπαθούσε να βγάλει μια άκρη. Όλοι οι υπόλοιποι καθόντουσαν, οι υπόλοιποι πρωθυπουργοί τώρα μιλάμε, αρχηγοί κρατών μελών, που ήταν σε μια τεράστια αίθουσα και κοιμόντουσαν, μιλούσαν, έκαναν άλλα πράγματα, δηλαδή δεν είχαν συμμετοχή. Φαντάζομαι περιμένεις πώς και πώς να διαβάσεις και εσύ τα απομνημονεύματα της Άγγελα Μέρκελ, όπου θα βγει το βιβλίο, από ό,τι καταλάβαμε, το 2024 και φυσικά η κρίση της Ελλάδας θα έχει πολύ μεγάλο μέρος, φαντάζομαι, αυτού του βιβλίου. Τι θα έχει κάνει η κυρία Μέρκελ? Θα έχει κάνει? Δεν ξέρω, θα το δούμε. Πάντως είχαν προηγηθεί κάποιες δηλώσεις και της κυρίας Μέρκελ και του κυρίου Σόιμπλε σχετικά με το πρόγραμμα, έτσι. Το ότι δεν ήταν αυτό που θα μπορούσε να είναι το καλύτερο, θα μπορούσαν να είναι διαφορετικά τα πράγματα. Πάντως, κύριε Κουσούλη. Δεν είναι όλες οι εποχές ίδιες. Προφανώς και όχι. Φυσικά και όχι. Η κυρία Μπακογιάννη, πάντως, όταν την ρωτήσαμε για ένα πρόσωπο το οποίο η αλήθεια είναι ότι έχει πονέσει πολύ την Ελλάδα και δεν είναι άλλος από τον τότε Γερμανό Υπουργό Οικονομικών, τον κύριο Σόιμπλε, είπε ότι η Ελλάδα πλήρωσε σε πολύ μεγάλο βαθμό τα ψυχολογικά του Σόιμπλε. Ναι. Δεν συμμερίζομαι αυτές τις προσεγγίσεις. Υπάρχει πάντα μια πολιτική επιλογή που είναι κατευθυντήρια και οδηγεί τις πράξεις των ανθρώπων, αυτών ιδιαίτερα που έχουν ένα δημόσιο ρόλο, όπως ο κύριος Σόιμπλε τότε, και κεντρικό ρόλο. Αυτό που νομίζω, επιτρέψτε μου να προσθέσω στη συζήτηση αυτή για να κατανοήσουμε την περίοδο, είναι το τι έγινε το πρώτο εξάμηνο του 2015. Εκεί κρίθηκαν όλα. Το πρώτο εξάμηνο του 2015 δεν ήταν μια λάθος διαπραγμάτευση, δεν ήταν μια λάθος επιλογή, δεν ήταν μια αδυναμία των προσώπων. Ήταν η ανάπτυξη ενός συγκεκριμένου πολιτικού σχεδίου. Και ποιο ήταν αυτό το σχέδιο? Το σχέδιο ήταν να αποκοπεί η χώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να γίνει περίκλειστη χώρα και μέσα σε αυτή την περίκλειστη χώρα να εγκατασταθεί μια αυταρχική εξουσία. Υπενθυμίζω, επειδή είναι πάρα πολύ ωραία αυτά που δείχνετε, του ΣΥΡΙΖΑ, της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ. Πρέπει να ήταν πάρα πολύ ωραία, είναι πάρα πολύ ωραία αυτά που δείξατε. Καταθέτεις τη διαφωνία σου. Να υπενθυμίσω, να υπενθυμίσω κάτι. Πώς θα αναπτυσσόταν και θα να υπενθυμίσω κάτι. Να υπενθυμίσω κάτι. Μπορούσε να το κάνει, αλλά δεν το έκανε. Ναι, δεν μπόρεσε να το κάνει. Να υπενθυμίσω κάτι. Τον Ιούνιο του 2015, να υπενθυμίσω ένα γεγονός και να το εξηγήσετε στη συνέχεια. Ο κύριος Τσίπρας επισκέπτεται την Αγία Πετρούπολη. Εκεί συναντιέται με τον κύριο Λαυρόφ. Ο Λαυρόφ ήταν πάντα υπουργός εξωτερικών. Και ο κύριος Τσίπρας έκανε μια φοβερή αποκαλυπτική δήλωση ότι η Ελλάδα θα βρει και άλλα λιμάνια να καταπλέψει. Το θυμάστε? Ναι, είναι μια δήλωση λοιπόν η οποία είναι πάρα πολύ καθαρή. Είναι πάρα πολύ καθαρή που λέει. Μισό λεπτό. Ο κύριος Τσίπρας μετά τα δημοψηφίσματα, μετά τις διαπραγματεύσεις κλπ. έκανε μια πολιτική επιλογή και είπε ότι εγώ δεν θα βγάλω τη χώρα από το ευρώ. Έτσι δεν είναι? Όμως αυτά συμβαίνουν, κύριε Αναστασοπούλου, μετά, όταν πια το αδιέξοδο έχει βιωθεί. Όταν έχει βιωθεί. Ένα λεπτό να τελειώσω. Όταν έχει βιωθεί, οι άνθρωποι έχουν εκδηλώσει την πρόθεσή τους. Η δήλωση υπάρχουν και άλλα λιμάνια για να καταπλέψει η χώρα είναι κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ. Πάντως για αυτά πάντως ο κύριος Τσίπρας έχει μιλήσει. Το μεγάλο πρόβλημα του κυρίου Τσίπρα είναι όχι ότι είχε σχέδιο. Είναι ότι δεν είχε κανένα σχέδιο. Δεν συμφωνώ ότι ήθελε να βγάλει τη χώρα από το ευρώ. Όχι, είχε σχέδιο. Αν δεν βγήκε το σχέδιο του, είχε πλήρη άγνοια. Πώς εξηγείται το πρώτο εξάμηνο? Πίστευε ότι μπορεί να βρει απαλού λεφτά. Υπήρχαν φράσεις τελεχών που λέγανε θα πάμε και θα τους απειλήσουμε και θα μας τα δώσουν τα χρήματα. Είχε μεσάνυχτα για το πώς λειτουργούσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά που έχει περιγράψει η Ελένη και η κυρία Δενδρινού στο βιβλίο περιγράφουν ότι ήταν ένα ρεμπέτα σκέρ που πήγαινε χωρίς στοιχεία, χωρίς τίποτα και είχε πλήρη άγνοια των πάντων. Δεν είχε σχέδιο εξόδου. Εντάξει. Πίστευε ότι μπορεί να πάρουμε λεφτά από την Κίνα, την Ινδία. Περιγράφονται με πολύ χαρακτηριστικά στο βιβλίο. Εγώ θα σας έλεγα ότι ήταν. Δεν είχε όμως σχέδιο εξόδου, είχε άγνοια. Να αποδεσμεύσω την Ελένη, συγγνώμη. Να αποδεσμεύσω την Ελένη Βαρβιτσιώτη, την οποία ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν απόψε μαζί μας. Ελένη, καλή συνέχεια. Έλα, Μαρία. Καλή συνέχεια. Εγώ θα σας έλεγα ότι υπήρχε έλλειψη πολιτικής εμπειρίας. Δεν υπήρχαν και στελέχοι που να έχουν σοβαρή εμπειρία στη διακυβέρνηση και αυτό φάνηκε γιατί και επίσης δεν υπήρχε και κόμμα το οποίο να μπορεί να στηρίζει τις επιλογές
και να τις προωθεί και στην κοινωνία. Αυτό λοιπόν είναι που έζησε ο ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία, και γι' αυτό το λόγο. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν είχε το σχέδιο. Νίκο. Όλα τα υπόλοιπα κόμματα, μισό λεπτάκι τώρα. Όλα τα υπόλοιπα κόμματα που χρειάστηκαν μνημόνιο 1, μνημόνιο 2, όταν ο κ. Σαμαράς έλεγε Ζάπιο 1, Ζάπιο 2 και μετά έκανε τη στροφή. Εντάξει, αυτοί που είχαν σχέδιο ερχόταν... και ήταν και κόμματα τα οποία είχαν κυβερνήσει. Ο Τσίπρας ερχόταν να ασκήσει τα μνημόνια του Σαμαρά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μοιραίο πρόσωπο κ. Σαμαράς. Εγώ λέω ότι κόμματα που είχαν ασκήσει εξουσία και ήταν μεγάλα κόμματα. Δεν κατάφεραν να βγάλουν τη χώρα από την κρίση. Και το μεγάλο πρόβλημα είναι ότι αυτά τα κόμματα ήθελαν να δημιουργήσουν ένα εχθρό. Απ' έξω ένα μπαμπούλα. Γιατί αν μπορούσαν να υιοθετήσουν ένα πρόγραμμα και να βγάλουν τη χώρα από την κρίση, δεν χρειαζόντουσαν ούτε μνημόνια. Ο κ. Παπανδρέου έλεγε λεφτά υπάρχουν και έφερε το δούνου του. Βέβαια, έλεγε αλλά μετά πήγε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για να δικαιολογήσει τα σκληρά μέτρα. Διαχωρίζει μνημόνιο από μνημόνιο πάντως. Όχι, δεν το διαχωρίζω. Ανεξαρτήτως με το ποιος το έφερε. Και ο Τσίπρας έφερε όπως οι προηγούμενοι. Όμως, αν κατηγορούμε τον Τσίπρα, ο οποίος ναι, ήταν ένα κόμμα μικρό, συμφωνώ με τη Μαρία, χωρίς στελέχη, που το κύμα οργής τον έφερε στην εξουσία. Οι υπόλοιποι λοιπόν που ήταν επαγγελματίες και κυβερνούσαν τόσα χρόνια, τι έκαναν? Δεν έριξαν τη χώρα να πάμε στον κύριο Γεράκη, παρακαλώ. Και συντάξεις. Πρώτον, δεν σχολιάσατε τα πρόσωπα που ήρθαν από το παρελθόν και τους είδαμε στο βίντεο. Δηλαδή, είδαμε τον κύριο Μιχαήλ Γιαννάκη, τον κύριο Παπαχριστόπουλο, πρόσωπα που είχαμε στις εκπομπές τότε από το πρωί μέχρι το βράδυ, σας θυμίζω. Ναι, και κάποιους εξ αυτών, όπως για παράδειγμα τον κύριο Βαρουφάκη, ποιος τον έκανε να βγει πρώτος στη Β' Αθηνών με 120.000 χαπούς και δεύτερο Δραγασάκη με 80. Τα κανάλια που τον είχατε μέρα νύχτα να αναπτύσσει τις θεωρίες του. Κατά τη διάρκεια του βίντεο. Ναι, επελέγει από τον κύριο Τσίπρα πάντως ο κύριος Βαρουφάκης. Δεν είπαμε εμείς στον Τσίπρα πάρει τον Βαρουφάκη κάτω τον Υπουργό Οικονομικών και πήγε να τα σπάσει στο Eurogroup με τον Dijsselbloem. Ότι εδώ και στο μνημονιακό ρεύμα και στους αγανακτισμένους των πλατείων κτλ. Που μετά αναδείχθηκαν ως στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ και έγιναν αργότερα και υπουργοί, πρημοδοτήθηκαν ιδιαιτέρως από τα μέσα ενημέρωσης. Δεν λες όμως δεν υπήρχε κομματική δομή για να τους προωθήσει. Από πόσα κόμματα έχουν περάσει. Γιατί αν κάτσουμε και δούμε κάποια πρόσωπα. Αλλά δεν στεριώσαν όμως. Γίνανε υπουργοί εκεί που στεριώσανε. Μεριά, η κυρία Βαρβιτσιώτη είπε για τον κύριο Βενιζέλο. Ένα πολιτικό πρόσωπο που νομίζω λίγοι αμφισβητούν και την ευφυΐα του και τις ικανότητές του. Και πήγε και αυτός να διαπραγματευτεί. Και έφαγε τα μούτρα του. Και μας έφερε το ΕΤΙΔΕ. Πάμε στο Θωμά Γεράκη. Έχω μια διαφωνία με τη Μαρία. Ο κύριος Βαρουφάκης ψηφίζεται έτσι με πάρα πολύ ισχυρό κύμα γιατί συμπυκνώνει την άρνηση. Ο κύριος Βαρουφάκης είναι ο εκφραστής της άρνησης. Θα συμφωνήσω, αλλά για να γίνει η άρνηση ορατή έπρεπε να γίνει από κάποιο βήμα. Και το βήμα δεν το βρήκε στην πλατεία, το βρήκε στα μέσα ενημέρωσης. Συγγνώμη. Τώρα μισό λεπτό θα διαφωνήσω εγώ. Καταθέτω τη διαφωνία μου. Παρακαλώ. Χωρίς να. Ναι, δικαίωμα, παρακαλώ. Ο κύριος Βαρουφάκης επελέγει από τον Πρωθυπουργό τότε να γίνει Υπουργός Οικονομικών ξαναλέω. Υπάρχουν πάρα πολλά στελέχη. Ήταν ο πρώτος βουλευτής της χώρας, 120.000. Και ήταν και η πιο ωραία τάκα του κυρίου Κασελάκη. Τι δεν θα κάνατε, το ρώτησε η κυρία Λουπάκη στο κόμμα. Το Βαρουφάκη Υπουργό. Πάντως ο κύριος Βαρουφάκης, παρά τα όσα λέγονται ή τα όσα έκανε, ήταν ο μόνος που μπορεί να έχει σχέδιο. Γιατί σε ανύποπτο χρόνο είχε πει τώρα μας χειροκροτάτε. Όχι το σωστό βέβαια. Όχι το σωστό, ναι. Είχε σχέδιο πάντως. Και είπε τώρα μας χειροκροτάτε. Όταν θα έρθουν τα δύσκολα δεν ξέρω να δω τι. Πάω στον κύριο Γεράκη γιατί έχει ετοιμάσει κάτι φοβερό. Δείτε τώρα πώς μία συγκυβέρνηση, κύριε Γεράκη, μπορεί πραγματικά να διαλύσει δύο κόμματα. Δεν είδαμε πριν από λίγο τον κύριο Φώτη Κουβέλη. Πάμε να δούμε λοιπόν την κάρτα σε ό,τι αφορά τη Δημοκρατική Αριστερά για να τη σχολιάσουμε. Ναι, το δικαίωμα, έχεις δικαίωμα κι εσύ. Λοιπόν. Πότε λοιπόν, εδώ βλέπουμε το 2012, σωστά, η Δημοκρατική Αριστερά παίρνει ποσοστό 6,11%. Και τον Ιούνιο του ίδιου έτους 6,25%. Εδώ έχουμε και τη συμμετοχή στην κυβέρνηση από το 12 έως το 13. Ναι. Ακριβώς ένα χρόνο. Έτσι, μιλάμε τι ένσταση τώρα μπορεί να έχεις εσύ εδώ? Θα την πω. Και επίσης τον Ιανουάριο του 2015 μαζί με τους πράσινους έχει ένα ποσοστό 0,48% και επιβεβαιώνει τον κανόνα ότι τα κόμματα τα οποία συμμετείχαν στις κυβερνήσεις εκείνο το διάστημα τιμωρούνται στη Εδώ είναι η ένσταση. Τιμωρούνται, μισό λεπτάκι, ή γίνεται απορρόφηση. Σε μια απόφαση που τέλος πάντων μπορεί να τα βγάλει εκτός. Και τα μικρά και τα μεγάλα. Ας πούμε, το Πασόκ τιμωρήθηκε. Μισό λεπτό. Τιμωρήθηκε πάρα δικαίωμα. Εδώ έχω την ένσταση. Αν, Θωμά, έδειχνες τις δημοσκοπήσεις καθόλου το διάστημα που η Δημάρ ήταν στην κυβέρνηση,
τα δημοσκοπικά της ποσοστά ήταν πάνω από τα εθνικά της ποσοστά. Συγγνώμη κύριε Παπαδόπουλε, γιατί θα μας τρελάνετε. Δεν θα σας τρελάνω. Εμείς εκλογές δεν πρέπει να βλέπουμε εδώ. Έσβησε, πήγε στο 0,4 ή όχι. Και τι είπα πριν, ότι τα κόμματα, κάποια κόμματα, γιατί η Δημάρ δεν ήταν κόμμα αρχών. Εξέβραζε τις αρχές Ανατολικής Αριστεράς. Δεν ήταν ένα κόμμα κομίτης, κουβαλούσε ένα ιστορικό ρεύμα πίσω της. Λέω και το είπα και για τον. Πλήρωσε τη συγκυβέρνηση ή όχι? Πλήρωσε τον τρόπο που αποχώρησε από τη συγκυβέρνηση. Όσο ήταν στην κυβέρνηση, τα δημοσκοπικά της ποσοστά ήταν πάνω από τα εθνικά της ποσοστά. Το αποτέλεσμα δεν αλλάζει όμως, αυτό λέμε. Θέλω να πω, όταν αλλάζεις, όταν κάνεις στραβοτιμονιά και από το ένα άκρο, από εκεί που έλεγες, είμαι η αριστερά της ευθύνης, υπερασπιζόσουνα τότε τη σωτηρία της χώρας, αυτά έλεγε τότε η Δημάρ, και κάνει τη στραβοτιμονιά και πάει στο άλλο άκρο τον Ιούνιο του 2013, ναι. Την επόμενη εβδομάδα οι δημοσκοπήσεις από το 7 και το 8 την πάνε στο 1,5-2 και εκεί διαλύθηκε. Δεν είναι μόνο η Δημάρ όμως. Πάμε να δούμε το λαός τώρα, γιατί θα ακούσετε σε λίγο Γιώργο Καρατζαφέρη, ο οποίος έχει πάρα πολλά παράπονα από τα δικά του παιδιά, που αρκετά εξ αυτών, όπως γνωρίζουμε πια, είναι στη Νέα Δημοκρατία. Υπουργοί φυσικά, πρωτοκλασάτη υπουργοί. Έχει παράπονα και από τον κύριο Στίγκα και τον κύριο Νατσιό. Θα ακούσετε σε λίγο γιατί. Θα ακούσουμε τον κύριο Καρατζαφέρη να τα λέει. Δείξε μας λίγο λαϊκό ορθόδοξο συναγερμό. Ωραία. Το βλέπουμε νομίζω στην κάρτα. Βεβαίως. Μιλάμε για ένα κόμμα το οποίο έχει δημιουργηθεί το Σεπτέμβριο του 2000. Έτσι. Σωστά. Λοιπόν, στις εκλογές του 9, γιατί πάμε σε αυτή την περίοδο, έχει 5,63%. Τον Μάιο του 12 βλέπουμε μια πτώση στο 2,89%. Μπήκε σε συγκυβέρνηση το 9, έτσι. Ναι. Όχι, στην κυβέρνηση Παπαδήμου. Στην κυβέρνηση Παπαδήμου, σωστά. Λοιπόν, το Μάιο του 12 2,89% και στις δεύτερες εκλογές του 12 1,58% και φτάνουμε τον Ιανουάριο του 2015 1,03%. Και κύριε Γεράκη, σε αυτό στην αντιστοίχηση με τη Χρυσή Αυγή βλέπουμε να παίρνει ποσοστά η Χρυσή Αυγή σε αντίθετη πορεία, δηλαδή σε αυτή την κάθοδο που είχε προφανώς, εντάξει, η Χρυσή Αυγή είχε και ψηφοφόρους από το Λαϊκό Ορθόδοξο Συναγερμό. Και άρχισε να παίρνει και να χτίζει. Ναι, γιατί να θυμίσω, μέχρι να αρχίσει να εμφανίζεται η Χρυσή Αυγή σε ποσοστά υπολογίσιμα, θεωρούσαμε ότι την πιο άκρα δεξιά έκφραση κομματική το λαός στο πολιτικό σύστημα. Μα τη δεκαετία του 2000, τότε όχι αντίστοιχα όπως γινόταν με τη Χρυσή Αυγή, ο φόβος ήταν του Καρατζαφέρη. Να πούμε ότι ο κ. Καρατζαφέρης ήταν πρώτος βουλευτής στη Νέα Δημοκρατία στη Β' Αθηνών, τα κρίσιμα χρόνια 89-90 κτλ. Δεν μπορώ να μην ζητήσω ένα σχόλιο από τον κύριο Κουσούλη. Είχε εκλεγεί, να πούμε κιόλας, γιατί και στις ευρωεκλογές το 2004 ευρωβουλευτής. Και στις ευρωεκλογές τον Ιούνιο του 2009 το κόμμα του είχε πάρει 7,15%. Μα είχε ξεκινήσει το 2002 ως υποψήφιος νομάρχης απέναντι στην επιλογή που είχε κάνει τότε ο Κώστας Καραμανλής, τον Γιάννη Τζανετάκο. Δεν μπορώ να μην ζητήσω ένα σχόλιο, κύριε Κουσούλη, για την Χρυσή Αυγή, γιατί είδαμε ένα μόρφωμα ναζιστικό που αποδείχθηκε στην πορεία ότι λειτουργούσε ως εγκληματική οργάνωση και καταδικάστηκε να βρίσκεται στη Βουλή από εκεί που ήταν στο περιθώριο της κοινωνίας. Και αυτό σημείο των καιρών. Ναι. Είναι, έτσι δεν είναι? Ναι, και αυτό είναι έκφραση της οργής, της άρνησης, της απόρριψης. Και συνδέεται με αυτό που είπα προηγουμένως και θέλησα να το διατυπώσω με μια επιστημονική ματιά στα πράγματα, ότι πλευρές της κοινωνίας ακολουθούν το σκοτεινό δρόμο για να αντιδράσουν. Είναι εκφράσεις της καθυστέρησης. Ναι, και βέβαια. η Χρυσή Αυγή λοιπόν με έναν βίαιο λόγο και με βίαιες πράξεις μαζί, κυρία Αναστασοπούλου, έκανε μια προπαγάνδα επιβολής και βίαιης στο βάθος ανατροπής αυτό που οι άνθρωποι ζούσαν. Και με την έννοια αυτή πέτυχε μέσα σε αυτή την κρίση να καταγραφεί και να φτάσει, νομίζω, αγαπητέ Θωμά, μέχρι το 9-9,5. Είχε βγάλει 3 ευρωβουλευτές. Και κάτι που μάλλον έχουμε ξεχάσει όλοι, στις ευρωεκλογές του 2014 είχε βγάλει 3 ευρωβουλευτές. Δεν είναι μόνο θέμα οργής. Υπάρχει το ακροδεξιό ακροατήριο, έτσι, που είναι καταγεγραμμένο. Το οποίο μορφοποιείται, υπάρχει. Κάτι που πρέπει να σημειώσουμε πάνω σε αυτό που είπατε. Συγγνώμη, δεν θέλω να το χάσουμε. Είπατε για τους σκοτεινούς δρόμους που επιλέγονται πολλές φορές και από τους πολίτες και από τους ψηφοφόρους. Ο σκοτεινός δρόμος μπορεί να είναι και ένας άγνωστος δρόμος στην αρχή. Στην πορεία έγινε απολύτως γνωστό τι είναι η Χρυσή Αυγή. Δεν υπήρχε δικαιολογία δηλαδή από ένα σημείο και μετά. Μα ήταν πολύ συνειδητή ψήφος. Δηλαδή μπορεί να ήταν αντισυστημική όπως την ονομάζαμε. Και όταν η ανάλυση έλεγε ότι αυτή η ψήφος είναι αντισυστημική, υπήρχαν και άνθρωποι οι οποίοι θεωρούσαν ότι ήταν και καμάρι και τιμή τους να ψηφίζουν αντισυστημικά. Σας θυμίζω την ίδια συζήτηση. Και όλοι
ξέρανε τι ψηφίζουν. Κάναμε τώρα για τους Σπαρτιάτες και το Στίγκα, πολύ πρόσφατα. Παρότι δεν είναι το ίδιο, αλλά θυμηθείτε, παιδιά, τη συζήτηση που έγινε το Μάιο, που είχε σκίσει η Χρυσή Αυγή. Γίνεται το περιστατικό εδώ στο στούντιο του Αντένα με το φασίστα Χασιδιάρη και την επίθεση στην κυρία Κανέλη. Πολλοί πίστεψαν ότι μπορεί να έχει κόστος. Φάνηκε ότι όχι απλώς δεν είχε κόστος. Υπήρχε ένα κάρο φασισταριά που λέγανε καλά τις έκανε. Μα είναι αυτό η οργισμένη κοινωνία το θεωρούσε κανονικό. Είχε νομιμοποιηθεί η βία, μάλλον. Που είναι ακόμα χειρότερο. Μου επιτρέπετε. Κάποια στιγμή στην πρώτη φάση εκεί, αν θυμάστε, το πρώτο βίαιο γεγονός που έκανε, την πρώτη βίαιη πράξη που έκανε η Χρυσή Αυγή, διέλυσε μια λαϊκή αγορά στην Καλιθέα. Το θυμάστε? Που έσπαγε τους πάγκους, αυτή λοιπόν η πράξη της διάλυσης της αγοράς, που είχε γίνει επίθεση ουσιαστικά, έπαιζε για πάρα πολύ καιρό και το λέω στην κυρία Μαρία Καρακλιούμ τώρα που είπε προηγουμένως στα μέσα, έπαιζε λοιπόν συνέχεια ως στοιχείο της κρίσης αυτή η πράξη. Και μάλιστα είχα γράψει, επιτρέψτε μου να πω, και ένα κείμενο, είχα πάρει τηλέφωνο τους συναδέλφους τότε και τους έλεγα ότι δεν πρέπει να παίζει αυτή η πράξη, γιατί είναι μια προπαγάνδα υπέρ της βίας. Και όμως έπαιζε διαρκώς αυτό τις ημέρες της κρίσης. Κύριε Κουσούλη, συγγνώμη, πρέπει να κλείνουμε. Δεν το λέμε με την έννοια αυτή. Πρέπει να κλείνουμε τα μάτια. Της ατμόσφαιρας. Απλώς θέλω να πω με τα νέα media, τα new media πια, η τηλεόραση, το ραδιόφωνο, είδαμε ότι οι Σπαρτιάτες δεν γνωρίζουμε κανέναν. Τότε δεν ήταν. Όχι, δεν υπήρχε τόσο. Όχι, εγώ απλώς προσπαθώ να καταλάβω. Οι ακροδεξιοί και όλα αυτά ήταν μέσα και πουσάρουν τα μηνύματα. Εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω σε αυτό που συζητάμε είναι αν πρέπει δηλαδή να κλείνουμε τα μάτια σε μια πραγματικότητα ή αν το πρόβλημά μας είναι ότι υπήρχε αυτό. Δηλαδή ότι υπήρχαν αυτοί, υπήρχε αυτό το ναζισμό. Εμείς δεν έπρεπε να το δείχνουμε. Η κοινωνία κλείνει τα μάτια με μάλωσε. Όχι. Σας μαλώνουν διαρκώς. Δεν ξέρω τι συμβαίνει, κύριε Κουσούλη. Αστειεύομαι. Στο χαρακτηρισμό για την κοινωνία και το σύνολο της κοινωνίας. Είναι ένα επιστημονικός όρος η καθυστέρηση. Ότι είναι καθυστερημένος ο Έλληνας πολίτης, δεν τη συμφωνώ. Ότι υπάρχουν τμήματα που μπορεί να είναι καθυστερημένα, να το συζητήσουμε. Πάντως, σαν έκφραση της αντίδρασης στο πολιτικό σύστημα, αυτές οι ενέργειες της Χρυσής Αυγής, αν θυμόσαστε, από δημοσκοπήσεις εκείνης της εποχής που λέει ο Λευτέρης ότι σπάγανε τις λαϊκές αγορές, είχαν μια αποδοχή της τάξης του 20%. Έτσι. Ναι, βέβαια. Δεν ήταν όλοι ακροδεξιοί κτλ. Αλλά ήταν η αίσθηση του ότι απέναντι στο σύστημα. Μα είχε νομιμοποιηθεί, να μπούμε στη Βουλή, να δίνουμε τους βουλευτές. Όλα είχαν ξεκινήσει από το 2008. Είναι αποτυχία του πολιτικού συστήματος και της δημοκρατίας, όπου δεν μπορεί να εμπεδοθεί πώς πρέπει να είναι ένα σύγχρονο κράτος. Και ο καθένας σκέφτεται ατομικά. Χάθηκαν οι συλλογικότητες τα τελευταία χρόνια, ιδιαίτερως δε και την εποχή των μνημονίων, και έχουμε πάει σε διακριτές ατομικότητες, όπου ο καθένας είναι ένας ψηφοφόρος που σκέφτεται αποκλειστικά και μόνο την πάρτη του. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο δεν έχει επιληθεί ακόμα. Συμφωνώ απόλυτα, και δεν ανέλαβε το πολιτικό σύστημα τις ευθύνες. Δεν έφτιαξε το πολιτικό σύστημα, οι κυβερνώντες, ένα πρόγραμμα για εξόδου από την κρίση και να πει εγώ έχω την ευθύνη. Καλά. Και πήγαμε τώρα, στον με τσιγκλάτε, εδώ δεν καταφέραμε να προλάβουμε τον Κασιδιάρη που μέσα από τη φυλακή ανέβαζε εκπομπές στο YouTube. Και αυτό συνέβη φέτος. Δεν είναι μόνο αυτό. Εδώ υπήρξε και νομοθετική ρύθμιση. Αυτό είναι ίσονος σημασίας. Όχι. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Γιατί πήγαμε σε νομοθετική ρύθμιση για τις εκλογές του Μαΐου και αποκλείστηκε το κόμμα τότε που λεγόταν Έλληνες, Έλληνες για την πατρίδα, όπως τους έλεγε. Και μετά όμως πέρασαν κάτω από το ραντάρι Σπαρτιάτες. Αυτό δείχνει τη διπλή ανικανότητα του πολιτικού συστήματος. Όλο αυτό το σύστημα από την αρχή. Συμπερνάνε κάτω από το ραντάρι και δεν το έχεις καταλάβει. Προσέξτε τώρα, δεν θέλω να χάσουμε το χρόνο και να μην προλάβουμε να δούμε και άλλα πρόσωπα που σας έχουμε ετοιμάσει για απόψε. Βλέπω πάντως ότι έχει πάει 2 η ώρα και δεν χάνετε την όρεξή σας. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η εκπομπή να διευκρινίσουμε ότι είναι ζωντανή. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι εδώ ξενυχτούν μαζί μας κανονικά. Έτσι, πάμε να δούμε το βίντεο. Έχει ενδιαφέρον. Ένα κινηματογραφικό έργο. Κανονικά, κύριε Κουσούλη, θα το δούμε. Πολύ ωραία. Υπήρχαν κόμματα τα οποία πραγματικά δείξαν μια σοβαρότητα και βάλαν πλάτη και κόμματα από τα οποία δεν το περιμέναμε. Έτσι. Το λαός του κ. Καρατζαφέρη, για παράδειγμα, μπήκε σε μια συγκυβέρνηση η οποία ήταν μια συγκυβέρνηση έκτακτης ανάγκης ουσιαστικά, προκειμένου να μην πτωχεύσει η χώρα, γνωρίζοντας ίσως,
δεν ξέρω, αλλά θεωρώ ότι ο κ. Καρατζαφέρης το γνώριζε, ότι θα το πληρώσει γιατί θα μπορούσε να είναι με το μεγάλο κύμα του αντιμνημονιακού αγώνα. Όσοι ήταν κοντά μου είναι στην πρώτη γραμμή. Πρώτη γραμμή είναι ο Βορύδης, πρώτη γραμμή είναι ο Άδωνης, πρώτη γραμμή είναι ο Πλεύρης. Δεν υπάρχει μια δημοκρατία χωρίς τους δικούς μας. Ο κοινωνικός εκπρόσωπος ο ένας είναι ο Πλεύρης. Κορυφαίοι υπουργοί είναι δύο. Εργασία στο μεγαλύτερο υπουργείο που υπάρχει και στην ουσία αναπληρωτής πρωθυπουργού από τα καθήκοντα που είχε αναλάβει είναι ο Βορύδης. Ο Βελόπουλος έκανε κόμμα δικό του. Επίσης, ό,τι άλλον δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, ο Στίκας είχε έρθει από εμάς, τον διαγράψαμε σε κάποια στιγμή γιατί δεν μας έκανε. Ο Νατσιός κτλ. Ό,τι κινείται δεξιά της Νέας Δημοκρατίας έχει περάσει μέσα από τη δικιά μας φύτρα. Το ΠΑΣΟΚ δεν μπόρεσε, να χρησιμοποιήσω τον όρο, να σηκώσει κεφάλι μετά τη συγκυβέρνηση που είχε με τη Νέα Δημοκρατία. Και εξακολουθεί να βρίσκεται σε ένα επίπεδο το οποίο δεν έχει καμία σχέση με εκείνο και το επίπεδο του παρελθόντος του ΠΑΣΟΚ και τη δύναμη την οποία κατέγραφε τους παλαιότερους καιρούς. Γιατί και εκεί ίσως πρέπει να γίνει μια κριτική, γιατί είναι κολλημένο το ΠΑΣΟΚ, όπως είναι κολλημένα και διάφορα άλλα κόμματα. Δεν αναφέρομαι βέβαια στο ΚΚΕ, το οποίο έχει μια συγκεκριμένη πολιτική. Πρέπει όμως να σας πω ότι τότε εμείς αποχωρήσαμε από τον ΣΥΡΙΖΑ στη βάση συγκεκριμένων πολιτικών θέσεων και πολιτικών ζητημάτων. Βέβαιως είναι τελείως διαφορετικό ζήτημα ότι ο ΣΥΡΙΖΑ, παίρνοντας την κυβερνητική εξουσία, την κυβέρνηση, ακολούθησε αυτή την πολιτική της Δημοκρατικής Αριστεράς. Υπήρχαν όντως και κόμματα όπως η Δημάρ και το Ποτάμι, τα οποία αναδεικνυόταν ως κόμματα μιας σοβαρότητας. Αποδείχθηκε όμως ότι αυτά τα κόμματα ήταν θνησιγενή και όχι κυρίως γιατί κράτησαν τις αντιστάσεις κατά της αντιμνημονιακής ρητορικής, αλλά θεωρώ γιατί δεν είχαν την ιδεολογία, τις αξίες και τις αρχές που είχαν τα παλιότερα μεγάλα κόμματα. Το Ποτάμι εξέφραζε κάτι το νέο, κάτι το μεταρρυθμιστικό που είχε ανάγκη να ακούσει ο κόσμος. Ο μη έχων δεν μπορεί να αποστερείται αυτών των κοινωνικών αγαθών. Αν είχε κάτι χαρακτηριστικό η δράση εκεί, την οποία εξέφραζε ως επιτοπλίστων, είναι το γεγονός ότι δεν έπαυσα ποτέ να λέω αυτά που πιστεύω, τα οποία συνήθως ήταν δυσάρεστα. Δεν είπα ποτέ ευχάριστες κουβέντες. Αυτά τα κόμματα δεν είχαν λαϊκή αποδοχή. Ήτανε κόμματα τα οποία απλώς αγκαλιάζανε την εκάστοτε εξουσία. Όταν λοιπόν σταμάτησε να υπάρχει το φλέγον ζήτημα του μνημονίου, σταμάτησε να υπάρχει η ανάγκη για τα συγκεκριμένα κόμματα. Επηρέασε επιλογές να δημιουργηθούν σχήματα, καινούργια πολιτικά σχήματα. Όμως τα πράγματα έχουν αλλάξει. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο λειτουργούν, αναπτύσσονται, συρρυκνώνονται, περιορίζονται, διαλύονται ενδεχομένως τα πολιτικά σχήματα. Ορισμένα από αυτά τα κόμματα αποδείχτηκαν στην πορεία του χρόνου ανθεκτικά, ορισμένα άλλα έκλεισαν τον κύκλο τους γρήγορα όταν αυτή η διάκριση μνημονίων-αντιμνημονίων πέρασε σε δεύτερη μοίρα και μπήκε ξανά μπροστά η παραδοσιακή διάκριση δεξιάς-αριστεράς. Το «Η Νέα Δημοκρατία δεν υπάρχει χωρίς τους δικούς μου» του κυρίου Καρατζαφέρη και το ότι και ο κύριος Στίγκας και ο κύριος Νατσιός ήταν στο κόμμα Καρατζαφέρη, μάλιστα και το Στίγκα λέει τον διαγράψαμε, λέγε δεν μας έκανε. Τι φλανάχει ο Άγιαξ. Ναι, μόνο αυτό. Να πούμε ότι και το κανάλι του κύριου Καρατζαφέρη είναι φυτόριο και από εκεί έχουν βγει πολλοί δημοσιογράφοι. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, πολύ σύντομη διακοπή κάνουμε για διαφημίσεις και επιστρέφουμε πολύ γρήγορα. Συζητούσαμε κατά τη διάρκεια του διαλύματος πώς κάποια από αυτά που παρουσιάσαμε απόψε τα έχουμε διαγράψει. Ίσως και το κάνει και αυτομάτως αυτό το μυαλό, γιατί δεν αντέχει όλη αυτή την πληροφορία, γιατί δεν έχουμε περάσει και εύκολα. Ακριβώς. Και θεατές σήμερα θα θυμηθήκαν πράγματα. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, θέλω ένα καταληκτικό σχόλιο, κύριε Κουσούλη, από εσάς. Θα δώσω το λόγο σε όλους. Είμαστε στο 2023 πια. Ναι, κυρία Στασοπούλου, δεν υπάρχουν καταληκτικά σχόλια.
Γιατί δεν υπάρχουν καταληκτικά? Δεν υπάρχουν, γιατί τα να κάτσουμε εδώ με τις 6. Να βρούμε τον Παπαδάκη, κύριε Κουσούλα, είναι απευθείας. Βρίσκονται σε εξέλιξη, σας πειράζω. Ναι. Ένα καταληκτικό σχέδιο, σχόλιο. Αυτά τα οποία μας δείξατε και μας θυμήσατε, αυτά που έχουμε ζήσει, ορισμένοι τα έχουμε ζήσει πάρα πολύ κοντά αυτά τα γεγονότα. Αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι βρισκόμαστε ακόμη μέσα σε αυτό το κύκλο της κρίσης. Και είναι κατά τη γνώμη μου τα τελευταία χρόνια του κύκλου της μεταπολίτευσης. Αυτά τα οποία ζούμε σήμερα είναι η εξάντληση των πολιτικών δυνάμεων που γεννήθηκαν στη μεταπολίτευση και που δεν έχουν πλέον τίποτα να προσθέσουν, γι' αυτό και έχει διαμορφωθεί μια πρωτόγνωρη συνθήκη στη χώρα. Θα επιστρέψει η πολιτική κανονικότητα, γιατί αυτό που ζούμε αυτή τη στιγμή δεν είναι κανονικό. Ναι, αυτό είναι βέβαιο. Θα σας πω, αυτό ήθελα ακριβώς να πω. Ζούμε μια πρωτόγνωρη συνθήκη στη χώρα. Από τη μία πλευρά έχουμε ένα κενό στην αντιπολίτευση, κατακαιρματισμός και συνεπώς πολιτική αδυναμία στην αντιπολίτευση, και από την άλλη πλευρά έχουμε ένα κυβερνητικό κόμμα το οποίο είναι ισχυρό, αριθμητικά κυρίαρχο και το οποίο διαχειρίζεται με σχετική επάρκεια τα πράγματα. Αυτό είναι μια ήττα της πολιτικής στη χώρα. Αφού δεν υπάρχει πολιτική σύγκρουση και πολιτικός ανταγωνισμός, δεν υπάρχει δηλαδή ένα εναλλακτικό ή τρίτο εναλλακτικό πολιτικό σχέδιο που μπορεί να διαμορφώσει μια νέα πολιτική πορεία. Άρα πώς αλλάζει αυτό? Άρα αυτό θέλω να πω, αυτό που ζούμε θα έχει διάρκεια, δεν θα αλλάξει εύκολα. Θα δούμε τι θα γίνει στις ευρωεκλογές, πώς θα καταγραφούν οι δυνάμεις στις ευρωεκλογές και πώς θα διαμορφωθεί το δρομολόγιο προς το 2027, όταν κανονικά θα έχουμε βουλευτικές εκλογές. Έχουμε δρόμο μέχρι τότε, κύριε Κουσούλη. Κύριε Γεράκη, ένα τελευταίο σχόλιο. Μιλάμε πολύ για σταθερότητα του πολιτικού σκηνικού. Τελικά το μέλλον είναι απρόβλεπτο. Δηλαδή, λέω το εξής, ότι το 2009 δεν περίμενε κανείς τι θα γίνει το 12-15 και το 2015 δεν περίμενε κανείς τι θα γίνει το 19-23. Υπό αυτή την έννοια, λοιπόν, τα χρόνια τα οποία έρχονται, αν μη τι άλλο. Και το 23 δεν ξέρουμε τι θα ακολουθήσει. Δεν θα πλήξουμε. Ναι. Μετά. Έλα, Μαρία. Αν μη τι άλλο, αν θέλαμε να περιγράψουμε το πολιτικό σύστημα αυτή τη στιγμή, θα λέγαμε ρευστότητα με ένα πόλο. Που ο ένας πόλος είναι η Νέα Δημοκρατία. Εμένα η γνώμη μου είναι ότι η ρευστότητα θα διευρυνθεί και προς τη Νέα Δημοκρατία. Γιατί δεν είναι μόνο ότι έχουμε την κεντροαριστερά και την αριστερά, όπου υπάρχουν και πολλά κόμματα και οι πολίτες ακόμα δεν προσδιορίζουν και την ψήφο τους. Είναι το τι γίνεται και προς τα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας. Και όταν βλέπουμε και την Ευρώπη να πηγαίνει προς τα δεξιά, δεν νομίζω ότι αυτή είναι μια τάση η οποία θα μας αφήσει εμάς ανεπηρέαστους. Βλέπουμε απίθανα πράγματα να συμβαίνουν στην Ευρώπη. Ναι, όπως απίθανα είναι και αυτά που συνέβησαν και στις προηγούμενες εκλογές εδώ. Δηλαδή, προς επίρρωση και όσον είπε ο κ. Γεράκης, αν σε κάποιον έλεγες, ας πούμε, το 2021 ότι θα φτάσουμε στο 23 και θα έχουν καταρρεύσει όλοι και θα μένει μόνο η Νέα Δημοκρατία ισχυρός πόλος, θα σου λέγει ότι μάλλον βλέπεις όνειρο. Το κρίσιμο όμως είναι κάτι άλλο. Όλα αυτά προκύπτουν γιατί η πολιτική εμπεδώνεται δια του παραδείγματος και μπορεί η χώρα να πέρασε μνημόνια, αλλά το πάθημα δεν έγινε μάθημα. Και θα σας έλεγα ότι το κρίσιμο για τη Νέα Δημοκρατία, κάτι που το λέγαμε ήδη από το 2019, ήταν το εξής. Η ίηση των στελεχών που έχουμε αρχίσει και τη βλέπουμε και το πώς θα κυβερνούσε ως προς τα οικονομικά. Η Νέα Δημοκρατία, θα σας έλεγα ότι συνεπικούρησε και ο COVID σε όλο αυτό, έδειχνε ότι κάνει μια πολιτική, λες και είμαστε, οικονομική πολιτική, λες και είμαστε στα πρώτα χρόνια της μεταπολίτευσης. Προχωρώ σε δαπάνες, οι οποίες πολλές φορές είναι όχι και απολύτως απαραίτητες και φορτώνω το χρέος στους επόμενους. Λοιπόν, θα κλείσουμε γιατί τελείωσε ο χρόνος. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν απόψε εδώ. Είμαστε μια χώρα που λέει και ο Γιάννης Βούλγαρης, παραδόξως νεωτερική. Ναι. Και ο Γιώργος Παπανδρέου έκανε το σωστό, και ο Αντώνης Σαμαράς έκανε το σωστό, και ο Αλέξης Τσίπρας έκανε το σωστό και η χώρα σώθηκε. Άρα ας κρατήσουμε και μια χαραμάδα αισιοδοξίας, γιατί στο τέλος και παρά τις πιέσεις όλοι κάνουμε το σωστό. Και η χώρα βγήκε από το ξέφωτο. Τι είχες κρατήσει κάτι για το τέλος τουλάχιστον. Παραδόξως νεωτερική που λέει και ο Γιάννης Βούλγαρης. Είμαστε βαθιά πολιτική κρίση. Δεν θα σταματήσει αυτή τώρα, γιατί πολύ απλά οι αγορές νίκησαν την πολιτική. Δεν είναι τυχαίο ότι στην Ολλανδία μιλάμε για ακροδεξιά. Στην Αργεντινή οι φτωχοί ψηφίζουν έναν τρελό με αλυσοπρίωνο που θα τους κόψει τα επιδόματα. Νομίζω ότι η κρίση της πολιτικής ήθελε την Ελλάδα εκτός τώρα ευρώ. Ξεκινάει. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας. Θα είναι η αφετηρία. Καλημέρα πλέον σε όλους. Καλημέρα σε όλους. Αντρέα, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Να σε χαιρόμαστε. Να σε χαιρόμαστε. Λοιπόν, εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την άλλη Τετάρτη στις 12 ακριβώς. Καλό ξημέρωμα σε όλους.
σας.